Της Κακομοίρας. Άκουσες τι σου λέω. Με τον Κωστή Ραπτόπουλο. Καλώς τη δόξα της συνοικίας μου. Και τον Γρηγόρη Κόκκινο. Έτσι φαίνεται πως το πεις περιστέρα μου, τσαπερδόνα μου, κουκουνάρα μου, το. Της Κακομοίρας στο Αθλητικό Μετρόπολης. Είμαι πολύ αγωμένος, φίλε. Τι έπατε, βρε. Έχω ένα σπίτι. Ναι. Και δεν ξέρω τι να το κάνω, να το νοικιάσω, να το πουλήσω. Πούλα το. Δεν εμπιστεύομαι με κανέναν, δεν ξέρω κάποιον. Σου έχω τη λύση εγώ. Ορίστε. Home Target. Home Target. Είναι κάτι φίλοι μου, εξαιρετικά παιδιά. Πήγε κάτι δικούς μου τις προάλλες, πουλήσανε ένα σπίτι. Κάποιοι άλλοι τις προ-προάλλες νοικιάσανε ένα άλλο σπίτι. Είναι εκπληκτική και τίμη. Και πού είναι αυτό το Home Target? Εδώ πιο κάτω. Παπάφι 96. Το μεσητικό γραφείο Home Target σας προσφέρει ολοκληρωμένες μεσητικές υπηρεσίες γρήγορα, αξιόπιστα, εύκολα και υπεύθυνα. Το γραφείο μας αναλαμβάνει υπεύθυνα την ενοικίαση, την πώληση, τη διακόσμηση ή ακόμα και την ανακαίνιση της οικίας σας. Μπορούμε να καλύψουμε γρήγορα κάθε οικιστική ή επενδυτική ανάγκη σας. Πρωτοπόροι στο χώρο μας και κατάλληλα οργανωμένοι, αναλαμβάνουμε με πλήρη διαχείριση το ακίνητό σας, έτσι ώστε να μην σας απασχολεί η ίσπραξη του ενοικίου. Θα μας βρείτε στην οδό Παπάφη 96, στην κάτω Τούμπα, ή στο τηλέφωνο 2310-937-935 και 690-9366-002 ή και στη σελίδα μας στο ίντερνετ www.hometarget.gr. Μεσητικό γραφείο Home Target. Στόχος μας, το σπίτι σας. Παρακαλώ! Κληρονάζει και είμαι ανατολική δράση 75. Κλείστηκε η πεθερά μου μέσα στο σπίτι να πούμε. Και θέλω κάποιο κλειδαρά να πούμε και να τη βγάλω. Ορίστε! Κλείστηκε η πεθερά μου μέσα στο σπίτι να πούμε. Η πεθερά έμεινε μέσα. Και δεν χαίρεσε, ρε φιλαράκι. Μα είναι δυνατόν να θες τέτοια πράγματα? Έμεινε η πεθερά μέσα στο σπίτι και θες να τη βγάλεις και έξω. Χαζός είναι αυτός. Χάσατε τα κλειδιά του αυτοκινήτου ή του σπιτιού σας? Θέλετε να ασφαλίσετε το σπίτι ή τον επαγγελματικό σας χώρο? Κανένα πρόβλημα. Πετκανίτσας Αθανασίου Στέργιος. Δελφών 101 με Μάρκου Πότσαρη γωνία. Τηλέφωνο 231-085-2727. Διατίθεται χώρο στάθμευσης. Κατασκευή κλειδιών αυτοκινήτου Immobilizer γνήσια με τηλεχειρισμό ακόμα και όταν έχουν χαθεί. Διάγνωση εγκεφάλων αυτοκινήτου. Κλειδιά, κλειδαριές, λουκέτα, χρηματοκιβώτια παντός τύπου. Κλειδαριές θωρακισμένης πόρτας τελευταίας τεχνολογίας. Τηλεκοντρόλ γαραζόπορτας. Μπαταρίες για τηλεκοντρόλ. Access control ηλεκτρομαγνητικές. Συστήματα Master. Από το 1965. Εμπειρία, ταχύα εξυπηρέτηση, αξιοπιστία. Δελφών 101 με Μάρκου Μπότσαρη γωνία. 231-085-2727. Μεγάλες οθόνες, φθηνές κρέπες μεγάλες, καφεδάκι 1 ευρώ, περεβού δίπλα στην έξοδο και μετά ταξίδια, ερχόμαστε και βλέπουμε NBA. Εγώ NBA δεν βλέπω, μπορείτε να πάρετε εσείς κρεπάρες, ποτάρες και καλή παρέα. Έχει πολύ φάση το βράδυ και το βράδυ είναι βράδυ. See you, περεβού με τσάμι και γαμώ τα μαγαζιά. Για όσους ρωτάτε πώς μπορείτε να μας βοηθήσετε, λέει, ανοίξτε τα αυτιά σας. Πατήστε στο YouTube Ραπτόπουλος με αγγλικούς χαρακτήρες, μπείτε στο κανάλι μας και πατήστε εγγραφή, δηλαδή subscribe. Γίνεστε συνδρομητές δωρεάν και βλέπετε όλα τα βίντεο αμέσως μόλις ανέβουν. Κομμουνιστής είναι αυτός. Θα κάνω εγώ δουλειά με δεξιό, θα κάνω δουλειά. Like. Εγώ χρησιμοποιώ και το radiofono.gr. Έτσι ώστε να ακούω όλα τα ελληνικά ραδιόφωνα και τα αθλητικά και τα μη αθλητικά. Και είναι μια πολύ καλή ιστορία για όποιον θέλει να ενημερωθεί να μπει. Εγώ μπαίνω και ενημερώνομαι. Ραδιόφωνο.gr. Πολύ καλό. Καλό απόγευμα. Μετρόπολη 95,5 των FM. Παρέα θα είμαστε από τώρα μέχρι και τις 4 εδώ στους 95,5. Τη Κακομοίρα με τον Γιάννη Τσιράπη στο Τυρίνου των Ήχων. Τον θέλω να γίνω χαλίφης θέση του χαλίφης του Production. Την κυρία Λίλα Γουλιώνη στη γραμματιακή υποστήριξη. Τον. Πες το. Μην λένε κρυάδες τώρα. Τον. Τι έλεγες πριν. Τι έκανες πριν. Κρυάδες. Τι έκανες πριν, κάτι έκανες. Τι έκανες. Για το δόντι, κάτι έκανες. Εντάξει, τι θες τώρα. Άρχισε τα βάει, βάει, βάει. Βάει, μάι δεν έχει. Μάι, τάι, σάι. Αχ, πονάω. Πονάω. Όταν πιάσω το μικρόφωνο τα ξεχνάω όλα. Τελείωνε. Καλό. Λοιπόν, ο Κώστας Ραπτόπουλος και ο Γρηγόρης Κόκκινος στο μικρόφωνο του Μετρόπολη 95,5 των FM. Παρέα με την Hyundai Εσκιάδης Μπαλοδήμος, τη μεγαλύτερη εταιρεία στη Βόρεια Ελλάδα, η οποία
έχει όλα τα μοντέλα εκεί προκειμένου να διαλέξει το Hyundai των ονείρων σας, τα περισσότερα εξ αυτών έτοιμο παράδοτα και με απίστευτες προσφορές, καλύτερες τιμές σχεδόν σε όλα τα αυτοκίνητα. Περισσότερα στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκη Αθηνών ή στο 23 15 96 6 90. 9.55 και είναι το μήνυμά σου στο 54.340 Μετρόπολης 95.5. Στέλνετε ό,τι μήνυμα θέλετε στο Facebook. Οι φίλοι οι οποίοι δεν θέλετε να τηλεφωνείτε ούτε έχετε την οικονομική δυνατότητα να επικοινωνείτε μέσω μηνυμάτων. Και να πω ότι η αδερφή Κωνσταντινίδη είναι εδώ για οριστική διαγραφή. Απλά καλείτε 18133, αφού έχουν πολυετήπειρα θα σας δώσω την καλύτερη λύση και την καλύτερη τιμή. Εσείς έχετε μπροστά σας μόνο την άδεια κυκλοφορίας και έχετε σε ένα λεπτό την οριστική διαγραφή του οχήματος. 18133 και για ανταλλακτικό που χρειάζεσαι, συμπληρώνεις την ηλεκτρονική φόρμουλα www.listopart.gr που θα βρεις στο site για το ανταλλακτικό που σε ενδιαφέρει ή το λύνουν και το παίρνεις επί τόπου από το δικό τους χώρο. Έφυγε ο πόνος ή έχει και συνέχεια? Γιατί θα με κάνεις παρηγοριά δηλαδή? Δεν χρειάζεται να σε κάνω παρηγοριά. Το βράδυ θα βγάλω άλλο δόντι, τι θέλεις? Θα βγάλεις κι άλλο. Ναι, ναι, τα φρονιμίτες βγάλω. Θα μείνει τίποτα? Θα μείνει κόκκινε. Καλύτερα να βγάζεις δόντια παρά να κλείνουν οι αρτηρίες σου, να πούμε, και να ψοφάς πριν από την ώρα σου. Καλύτερα τα δόντια. Δεν πειράζει. Έχει ένα πόνο. Ο οδοντίατρος είναι λίγο πώς είναι, ανατριχιαστικός, να πούμε, κατά κάποιο τρόπο. Τι είναι? Ανατριχιαστικός. Ο οδοντίατρος. Άμα ακούσεις αξίζει. Γιατί είναι ανατριχιαστικός? Ο ήχος είναι ανατριχιαστικός. Κοίταξε. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά ναι. Τρομάζουν τον οδοντίατρο. Εσύ είσαι κτηνίατρο, πας να κάνεις τα δόντια σου? Όχι, ρε. Τι βγαίνει κανονικά με κανονικό αυτό? Όχι, είναι ένας ειδικός για αρκούδες. Α, εντάξει. Πάω και μου. Κοίταξε, για εμένα. Γιατί εσύ χαυλιόδοντα έχεις, δεν είναι? Ακριβώς. Ναι. Μια εξαγωγή έκανα. Ναι. Και για να την κάνουν φάγανε 3 ώρες. Δεν σε βαρέσανε με το σφυρί αυτό το κεφάλι? Παρούσαν σφυρί, σφυροδρέπανα. Μέχρι και. Σφυροδρέπανα σίγουρα, αφού σε κουμούνι το κερατά από παλιό. Αλλά το παίζει και χριστιανός. Αλλά οι παπάδες δεν αφήνουν τον κόσμο να πάει. Έβγαλε ανακοίνωση η Εκκλησία της Ελλάδος με όλους τους τρόπους. Έβγαλε όλες τις Εκκλησίες της Ελλάδος, αλλά η Εκκλησία της Ελλάδος σταματάει τον κόσμο να μην πάει στο συλλαλητήριο. Αποτρέπει η Εκκλησία της Ελλάδος τον κόσμο. Γιατί τον αποτρέπει? Άμα ήταν για τον χριστιανισμό, για να οικονομήσουν εκεί με τις ταυτότητες, η Εκκλησία της Ελλάδος για την πάρτη της τους έβγαζε στον δρόμο. Η Εκκλησία της Ελλάδος. Κατάλαβες? Αλλά άμα είναι τίποτα για εθνικά θέματα. Βράς την απορία. Και η Εκκλησία της Ελλάδος έχει βγάλει ανακοίνωση. Βράς την ανακοίνωση. Γιατί είναι ενάντια, γιατί είναι ενάντια στα συλλαλητήρια η Εκκλησία της Ελλάδος. Μπορεί να μας εξηγήσεις. Η Εκκλησία της Ελλάδος. Αλλά για τις ταυτότητες, άμα ήταν να χάσει το μεροκάματο από το θρήσκευμα, η Εκκλησία της Ελλάδος. Ποιο είναι το μεροκάματο? Το μεροκάματο έρθει, άμα δεν σε λέει χριστιανό, μπορεί να γίνεις βουδιστής, μπορεί να γίνεις δωδεκαθεϊστής, να κάνεις με την ήρα και το Δία. Ναι, την Εκκλησία της Ελλάδος. Ποιος απαγορεύει? Ελευθερία δεν έχουμε. Όχι, λέει, είμαστε αντίθετοι, λέει. Ενώ αν βγει ένας, όπως είχε βγει τότε ο Χριστόδουλος, ως κατέβηκε ο Χριστόδουλος, ακολούθησε ο κόσμος. Έχει κανένα ηγέτη να κατέβει τώρα κάτω? Η Εκκλησία της Ελλάδος. Λέει, μην πάτε στο συλλαλητήριο. Είμαστε αντίθετοι, αλλά η Εκκλησία δεν αφήνει. Επαναστάτη εσύ. Πάμε παρακάτω, άιτε. Η Εκκλησία έβγαλε ανακοίνωση. Άιτε. Δεν ρωτούσε ποιοι βγάλανε. Ναι, ρε, καλά έκανε και έβγαλε. Και γιατί... ο Μακεδονικός έβγαλε. Αρχίσα. Βράζει το Μακεδονικό τώρα, επειδή είναι ο Ανδρώνης, το ξέρω ότι έβγαλε ο Μακεδονικός. Ο στόπερ που έπαιζε στον Ολυμπιακό και τώρα είναι στο Αμβούργο. Ο στόπερ που είναι στο Αμβούργο. Ναι. Ποιο είναι ο στόπερ? Ο Παπαδόπουλος. Ο Παπαδόπουλος. Εντάξει, καλά έκανε και έβγαλε. Και ο Κλάους Αθανασιάδης. Τι έβγαλε? Ανακοίνωση για τη Μακεδονία. Πήρε χαμπάρι τι γίνεται? Γιατί? Γιατί στο Μαζονάκι καθόταν ανάποδα 3 ώρες. Τον έλεγαν ανάποδα κάθεσαι. Πήρε χαμπάρι. Καλά είναι, εντάξει. Πήρε χαμπάρι, μπράβο. Ο Σαββίδης έβγαλε ο Ιβάν. Πού να βγάλει ο Σαββίδης? Πώς θα βγάλει, αφού στο κοινοβούλιο, όταν ήταν βουλευτής στο Ρώσικο κοινοβούλιο, τη Μακεδονία, τα Σκόπια Μακεδονία τα λέγανε. Πώς θα βγάλει? Λέγε ρε κότα. Τι ντοκουμέντο? Τι ντοκουμέντο, ρε, καταγεγραμμένα. Έχεις? Άντε πάλι. Ρε, τα γλυψίματα θα αρχίσουμε πάλι. Έχεις ηχητικό ντοκουμέντο? Τι ηχητικό ντοκουμέντο, ρε? Πάνε, μάθε, αγράμματε. Μπες μέσα, ρώτα. Αγράμματε τεμπέλγανα. Τι λένε οι Ρώσοι, τι λένε γι' αυτό? Τι λένε οι Ρώσοι? Τι λένε οι Ρώσοι? Πώς τη λένε οι Ρώσοι τα Σκόπια, πώς τη λένε? Σκόπια. Φύρομ. Γιατί ο Σαββίδης δεν βγάζει αυτό ανακοίνωση, πάει ΠΑΟΚ. Ο μπαμπέ, πού είναι? Μπαμπέ! Ο μπαμπά, τι έγινε? Πάρε τηλέφωνο και τι, θα πηγαίνει στο Χαριλάο, άμα κερδίζει την Νιέτρ, ο ΠΑΟΚ θα βγαίνει εκεί 5 ώρα με τους γορίλες και θα πανηγυρίζει? Γι' αυτό δεν βγάλουν καν αυτό. Οι επαναστάτες. Ο Καρυπίδης έβγαλε, ο Κατσαρής. Κάθε ο Κατσαρής στην Πολυθρόνα, παίρνει τα 650 το χρόνο από τον Ιβάν, πού να βγάλει? ΣΥΡΙΖΑ σου λέει. Θα πάει κανένας αθλητής του ΠΑΟΚ?
Πιτσιρικάς όπως θα βγάλει ο Ανδρώνης τους δικούς του να πάνε κάτω στο συλλαλητήριο. Επαναστάτες της δεκάρας όλοι. Άιντε. Επαναστάτες. Κομμουνιστές του Ηρακλή θύρα 10. Θα πάει. Και είχε καγιούλη. Θα πάει ο άλλος. Όλοι οι Έλληνες θα πάνε. Ποιοι Έλληνες θα πάνε. Κάνετε καμιά αυτή. Η Εκκλησία της Ελλάδος. Πού είναι ο κύριος Ιερώνημος, όλοι σεβασμιότατος. Έλληνες... Πόσους λένε αυτούς, πόσους πρόσφορους βρούμε κανένα μπελά. Σεβασμιότατος είναι πώς είναι, μακαριότατος πώς λένε. Μακαριότατο, αν τον πεις, είσαι καλυμμένο. Καλό μακαριότατο. Η κυρία Μακαριότατο, γιατί απαγορεύεται στο Κοσμάκι, ας πούμε, και λέτε να μην κατέβουν, ας πούμε, οι άνθρωποι. Για ποιο λόγο, τι φοβάστε. Πού άκουσες να λέει ότι να μην πάει εγώ. Άντε πάλι, πού άκουσες. Ρε κόκκινε, θα κάνουμε εκπομπή τώρα ή δεν θα κάνουμε εκπομπή. Γιατί έβγαλε να κάνουμε. Τα ακούει ένα εκατομμύριο κόσμο και τι που άκουσε και που άκουσε. Είμαστε αντίθετοι. Παρακολουθείς ρεπορτάζ. Πού είσαι σε ένα τσίπορα από πίσω και το μάτι σου γυαλίτσι σαν το ανέστη βλάχου, να πούμε. Άιντε. Πού το άκουσες, πού το είδες γραμμένο. Άσε ρε κόκκινε τώρα, πάρε Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, φύγαμε Εθνική Οδό Εγνατία. Παρασκευή. Παρασκευή. Ωραία, άλλο θέμα. Λέγε, σ' ακούω εγώ τώρα. Ανακοίνωσε επιτέλους ο ΠΑΟΚ παίκτη μετά από 11 μέρες. Ποιον? Αζεβέδο. Τον Αζεβέδο, τον περάσανε ιατρικά. Πάρα πολύ ωραία. Μπράβο, συγχαρητήρια. Δηλαδή τώρα θα παίζει ο Αζεβέδο και θα είναι ο Βιερίνη Απάνγκο. Δεν είναι έτοιμο. Γιατί πότε θα είναι έτοιμο? Μετά από 15 μέρες. Μετά από 15 χρόνια δεν θα είναι έτοιμο. Μπορεί. Συλλέξει, θα είναι έτοιμο αυτό το μάγουλο. Άμα σε κάνω test drive στα μάγουλα, σε τρώει λάγανο στη στροφή. Ω, τα test drive λέει. Hyundai, ξέρω εγώ, Accent εναντίον, ξέρω εγώ, Seat Ibiza. Μάγουλο κόκκινο εναντίον μάγουλο Εζεβέδο. Σε τρώει λάχανο κόκκινο. Λάχανο, ντολμάδε σε τρώει. Ο Εζεβέδο. Σε 15 μέρες θα είναι έτοιμο. Εγώ σου λέω, πάω και θα πάρει το πρωτάθλημα με αριστερό μπακ το Βιερίνια. Ο Εζεβέδο, αν το πάρει βέβαια. Τώρα δεν να βάζει και το αν. Ξέρω εγώ, τι να πω, ρε φίλε. Είδα το Μυραλά και απογοητεύτηκα. Γιατί? Τώρα, φόρμα είναι αυτή που έχει ο Μυραλά. Δεν τον βλέπω. Θα είναι και αυτό έτοιμο σε κάνα μήνα. Και σε δύο μήνες τελειώνει το πρωτάθλημα. Δηλαδή, τι δηλαδή. Είναι αφορμή για σένα να κρίνεις το Μυραλά στο παιχνίδι και παίρνουν με το Πλατανιά. Όχι, ρε. Να το βάλω με τη Ρεάλ Μαδρίτης να το κρίνω το Μυραλά. Δεν πρέπει να το δεις δύο-τρία παιχνίδια. Μέχρι τα δύο-τρία παιχνίδια μπορεί να πάθει καμιά θλάση ο Μυραλά. Έτσι το κόβω. Δεν λέμε μόνο για τους δικούς μας εδώ τα στραβά. Πήρε το Μυραλά. Είναι σε φόρμα Μυραλά. Με τον Πλατανιά δηλαδή, αν δεν παίξει ο Μυραλά, πότε θα παίξει δηλαδή. Με το Αμβούργο, που με τη Στουτγκάρδη, με ποιο θα παίξει ο Μυραλά. Πήρε, λέει το Μυραλά. Παρακάτω. Πάλι με το πλήκτρο. Κλικ, κλικ, κλικ. Ποιον είχε εκεί, ο Ολυμπιακός. Ποιον είχε εκεί, το Πάρτο, το Μαρίν, το Σεμπά. Σ' αρέσει ο Πάρτο. Ο Πάρτο υγιής. Ναι. Υγιής και ο άλλος άρρωστος. Ο υγιής μ' αρέσει. Να, εμένα πονάει το δόντι μου, πονάει. Τρυπάει το κεφάλι μου, πονάει, φωνάζω. Α, ου, φωνάζω. Α, φωνάζω. Πώς θα γίνει. Άλλο υγιής, άλλο άρρωστος. Ένας μέτριος ηθοποιός υγιής είναι πολύ καλύτερος από μια φίρμα που είναι άρρωστος. Κατάλαβες. Άλλο θέμα. Δεν έχεις δει άρρωστο ηθοποιό να παίζει. Όχι, εσύ έχεις δει κανένα άρρωστο ηθοποιό να παίζει. Βεβαίως. Ποιον? Όλοι. Πες μου έναν. Εσύ άρρωστος κάνεις εκπομπή. Βρε σε μένα, εγώ είμαι περίπτωση. Έχεις δει κανέναν άρρωστο να κάνει αυτό? Έχουν δηλώσει κατά καιρούς πολύ. Εσύ είδες κανέναν? Έχουν δηλώσει. Κανένα που να είναι κανένα στο τελευταίο στάδιο του καρκίνου και να παίζει Λυσιστράτη, ξέρω εγώ, στο θέατρο. Είδες κανέναν? Όλο και κάποιος θα υπάρχει. Για πες μου, για ποιος είναι. Και, θεωρητικά τι. Όλο και κάποιος. Έχεις δει κανένα πουλματζή να οδηγάει το πούλμαν άρρωστος? Έχεις δει εσύ κανένα, ξέρω εγώ, γιατρό να εγχειρίζει άρρωστος? Τώρα εσύ μπορεί να έχεις 40 πυρετό και να κάνεις εκπομπή. Εντάξει. Είσαι ιδιαίτερος άνθρωπος. Έλα, έλα, ιδίες. Τελείωνε, άιντε. Μακεδονομάχε, άιντε. Ιδιαίτερος ζώων. Έλα, τελείωνε, άιντε. Πάμε. Λέγε. Θέματα άλλα. Πού θες να πάμε? Όπου θες, εσύ κάνεις κουμάντο. Εγώ τι είμαι εγώ. Τι έγινε στη λεωφόρο Αλεξάνδρας. Τι έγινε στη λεωφόρο Αλεξάνδρας. Με τον τερματοφύλακα της Λαμίας. Τι έπαθε ο τερματοφύλακας της Λαμίας. Τι έγινε, που τσακώθηκε. Γιατί τσακώθηκε όμως? Δεν μπορεί να τον βρίζανε από την κερκίδα, απάντησε κι αυτός και έγινε το επεισόδιο. Τον βρίζανε, τον είπαν όμως. Ο ίδιος και η ομάδα της Λαμίας άφηνε να νοηθεί ότι του βρίζανε να βγάλουν αρρώστιες στα παιδιά του και κάτι τέτοια. Και λέει σε έναν από πάνω, ναι, ναι. Έλα μέσα να σου πω εγώ το όνειρο. Έτσι λες. Ναι. Γιατί ανανεύει κι αυτός απάνω? Η δουλειά του είναι, γιατί θα τον είχε αποβάλει ο διαιτητής. Ναι. Και μετά το τέλος του αγώνα, ναι, ναι. Αν γνωρίζει τους κανονισμούς. Τι λες? Βεβαίως. Μέχρι να κλείσει το φιλό. Τον βρίζανε. Τι λέει, ρε, πολύ συγκινητικό. Σοβαρά. Δηλαδή δεν παίζει ρόλο για σένα γιατί το λένε. Εμένα ο πατέρας μου έπαιζε ΠΑΟΚ Άρης το 67 στον Άρη. Πήγε στην Τούμπα μετά από 8 χρόνια που ήταν παίκτης του ΠΑΟΚ. 42.000-40.000 ΠΑΟΞίδες. Το σπίτι του, το πατρικό, ήταν 200 μέτρα από το γήπεδο. Η γιαγιά μου Ζαμπέτα έπλαινε τα σκατοσόβρακα του παππού μου του Γιώργου που την απατούσε εκεί με την κάθετη χάσπαρτη, να πούμε, γειτόνισσα. Και φώναζε 40.000 παοξίδες, ραπτόπουλε, μπινέ, ντάνας γε. Και η γιαγιά μου Ζαμπέτα η καημένη, γιατί με βρίζουν εμένα. Τι να πει ο καημένος, να πάει να τα βάλουμε 40.000 κόσμο. Γιατί καλέ με βρίζετε.
έβαλε το κεφάλι κάτω, έπαιξε την μπάλα του, πήρε το μάτς 3-2, τον βρίζανε μετά το μάτς και έφυγε. Ναι. Τι είπε να κάνει δηλαδή ο Παπαδόπουλος, τον βρίζανε. Εμάς μας βρίζουν από το πρωί μέχρι το βράδυ, τι πρέπει να κάνουμε, να δέρνουμε τον κόσμο. Η θέση σου ποια είναι. Η θέση μου ποια είναι, τον βρίζανε ή το βουλώνεις, ή άμα θες έλα μέσα, άμα θες πάνε εσύ στην κερκίδα να μαλώσεις. Με τον όχλο δεν τα βάζεις, αυτή είναι η θέση μου. Με τον όχλο θα τα βάλω. Θα τα βάλω με τον όχλο, εάν είμαι ανίκανος να ακούσω αυτά που λέει ο όχλος εις βάρος μου, του Λαμπριάκου η μαμά τι να πει ο Λαμπριάκος. Ε, τι να πει η μαμά του Λαμπριάκου δηλαδή. Το βρίσανε το παιδάκι μου, του βρίσαν τη μαμά. Ο, η μαμά του Διούδη τι να πει. 500 μέτρα από το γήπεδο. Τι πήρε. Και θυμάσαι μόνο για αριανούς παίκτες. Τι, πώς φαίνεται. Αυτή είναι η απάντησή σου ρε κόκκινε. Ναι. Αυτή είναι η απάντησή σου. Μόνο παίκτος του Άρη, δεν έχεις να θυμηθείς άλλη ομάδα. Τι θέλει. Αυτή είναι η απάντησή σου. Η απάντησή μου είναι ότι τον βρίσανε από την κερκίδα, αποκλείστηκαν από τον Παναθηναϊκό και τον βρίσανε. Άμα δεν μπορεί να διαχειριστεί, να πάει να πουλάει στα Today Licious καφέδες ή να κάνει τον πολιτή σε ζαχαρόδι και να φύγει στον ποδόσφαιρο. Το απαντώ εγώ του τερματοφύλακα. Τον βρίσανε. Σόπα, μωρέ, τι. Σκίσκι κοιλώτα. Τον βρίσανε. Εμάς μας ρίχνουν από πάνω μεγάλο που δεν παίζουμε μπάλα. Τι άμα πει ρε κόκκινε. Τον βρίσανε. Σιγά. Πάμε άλλο. Ο Ελληνάρας ο Αντιτοκούμπο λέει δεν θα πάρει θέση για τον Σκοπιανό. Ποιος. Ένας. Από πού είναι Ελληνάρας. Έχεις δει κανένα μαύρο Έλληνα. Ναι, φυσικά. Ποιον. Εσένα. Εμένα. Με γαλανά μάτια μαύρο. Ε. Και με αποδεικτικά στοιχεία. Αυθία. Και με αποδεικτικά στοιχεία. Όχι, δεν θα πάρει ο Αντιτοκούμπο γιατί το παίζει Ελληνάρας. Άλλο. Θέλει να πάρει καμιά, όταν γίνει 40 χρόνια, καμιά εθνική ομάδα να γίνει προπονητής. Έχει αβάντες κάνει. Καβάντζες κάνει μάλλον. Ο κύριος Αντιτοκούμπο. Αλλά εμάς το θέμα δεν είναι ο Αντετοκούμπο σήμερα. Ποιος είναι. Οτιδήποτε άλλο. Ο Αντετοκούμπο γιατί να πει για τη Μακεδονία. Μακεδόνας είναι ο Αντετοκούμπο. Έχεις δει κανένα Μακεδόνα στην Αφρική δηλαδή. Πήγε ο Μεγαλέξανδρος στην Αφρική εκεί πέρα να κάνει καμιά παροικία. Λέγε ρε κόκκινε. Πλάκα εκεί να πούμε βαρά στα πλήκτρα. Τι να σε κάνω τώρα. Δεν πήγε. Ε, δεν πήγε. Να σου δείξω ένα μαύρο τώρα. Έλληνα. Σε δευτερόλεπτα. Εντάξει, καλά, μίλα εσύ και εντάξει, δείξε. Θα σου δείξω. Δείξε, εντάξει. Μαύρο σε Μακεδόνα, ναι. Ναι, εγώ ναι, εντάξει, τι να πω εγώ τώρα. Τι. Πήγε ένα μαύρο από την Αφρική, πήρε μια πόντι από το Κυλκή και έκαναν ένα Μακεδόνα. Αφρομακεδόνα δηλαδή. Ναι. Με συγχωρείς. Παρακαλώ, Βασίλη. Αυτό είναι μαύρο. Είναι μαύρο αυτό. Μαύρο δεν είναι. Τον Ιούλιο, εσύ ξέρει κάπου να είναι μαύρο. Αυτό μαύρο δεν είναι. Ναι, μαύρο είναι. Εσύ είσαι αυτός ο μαύρος. Ναι, αλλά είμαι στην παραλία. Είσαι ρε μαύρος. Είμαι ρε. Αυτή τη φωτογραφία που σε αράπεις. Πιο μαύρος από, το, από τον Πασκάλ. Ιούλιο μήνα είναι ρε. Ρε τι με νοιάζει εμένα. Είσαι μαύρος. Είμαι ρε. Αν σε σταματήσει η αντιτρομοκρατική έτσι, θα σε συλλάβει. Ναι ή όχι. Ναι ρε, θα με συλλάβει. Και τι μιλάς ρε για μαύρους. Α, το χιούμορ. Δεν υπάρχουν μαύρους. Ατανεβάσω τώρα πάνω. Ατανεβάζεις. Και θα γίνεις τρελής. Ατανεβάζεις. Θα το ανεβάσω. Ατανέβαστο. Τι να σε κάνω. Και τις ευλαμμένο. Ατανέβαστο. Αντανέβαστο και αντανέβαστο. Άντε, καρκανέβατε. Άντε, καρκανέβατε. Άντε, πάμε, άντε. Δεν υπάρχουν μαύροι Έλληνες. Ποιο μαύρος από αυτόν δεν υπάρχει. Άντε, καλά, καλά, άντε. Τελείωνε. Θα σε φτιάξω εγώ την γραβάτα. Περιμένω εγώ τώρα τους κομμουνιστές του Ηρακλείου. Και έχει το θράσο τον Καρυπίδη. Και μιλάει για μαύρους. Τον Καρυπίδη. Και τον Ιβάν Σαββίδη, τον Μπαμπά, τον Κατσαρή και τον Ψηφίδη να πάρουν θέση για το συλλαλητήριο. Θα κατεβάσουν κόσμο. Και τον Αρχιεπίσκοπο Δαμασκηνό, όπως το λένε Ιερώνυμο. Τον άνθρωπο αυτό, τον μακαριότατο, όπως το λένε, το σεβαστότατο, κατά τα άλλα άνθρωπο, να μας πούνε οι άνθρωποι γιατί να μην κατεβεί ο κόσμος. Για ποιο λόγο να είναι αποτρεπτικό. Αυτό θέλω να με πεις εσύ, ρε πονήρε, κόκκινε. Παρακάτω, άλλα θέματα. Να σε πω εγώ τώρα κάτι. Για πες πάλι, καρέ μου. Το 89. Μικροδείχνω, ναι. Το ανεβάζω και το δημοσιοποιώ τώρα στο, ναι, τον δημοσιοποιώ. Στο Μετρόπολης 95,5. Μπείτε στο Facebook του Μετρόπολης και δείτε αν υπάρχουν μαύροι Έλληνες. Εντάξει. Ορίστε. Θα σε φτιάξω. Ότι, άντε γιατί κάνεις το μάγκα. Ναι, ναι. Τόσο καιρό δεν μιλάω. Ναι. Τόσο καιρό δεν μιλάω. Άντε μέχρι εδώ. Μέχρι εδώ και μη παρέκει. Έχεις άλλα θέματα ή θα πάρει τζάμπα τα λεφτά από τον Ανδρώνη κάθε πρώτη μήνα. Τζάμπα τα παίρνω ούτως ή άλλως. Εντάξει, μπράβο. Αυτό είπε εσύ. Έχεις συνέχεια. Θέματα, ναι. Αν έχω θέματα. Ναι. Είπαμε για τον Ζεβεδαίο. Χοντρός είναι, δεν είναι έτοιμος, δεν θα είναι ποτέ έτοιμος. Θλασσάκιας και χοντρομπαλάς. Άλλο θέμα. Έλα, μη, Βασίλη. Πες, Βασίλη, τι είπες. Έλα, εδώ πλησιάζει, τι είπες, Βασίλη. Δεν ενδιαφέρει, ρε κόκκινο το κόμμα. Τώρα ακούς τα αυτοκίνητα. Α, ποιος είσαι στον υπολογιστή, είναι. Μας κάνεις κοιλιά την εκπομπή. Κοιλιά μας κάνεις. Κοιλιά κάνει εκπομπή. Κοιλιά κάνει. Τραβάμε εμείς τη Δευτέρα 8.000 στροφές, βαράς φρένο εσύ. Τι θα γίνει τώρα.
Άιτε. Τι καλός άνθρωπος που είσαι. Έβγαλε ανακοίνωση η θύρα 10. Μόνο σκοπιανές σημαίες στο δικό του λαλητήριο ξέρουν να σηκώνουν. Μιχαηλίδης, πρώην ηχολήπτης Αθλητικού Μετρόπολης. Απάντησε. Το ότι σηκώσανε δύο ανόητοι σκοπιανή σημαία στο λαλητήριο του Ηρακλή σημαίνει ότι το αποδέχεται όλος ο κόσμος του Ηρακλή αυτό. Σε διορθώνει ένας κομμουνιστής, γιατί εσύ είσαι χριστιανός, αλλά είσαι ημιμαθής χριστιανός. Ναι. Ένας κομμουνιστής, ο οποίος είναι και οπαδός της Ξάνθης και κτηνίατρος στο επάγγελμα, που δεν τον χωνεύεις και λες ότι σε ψάχνει να σε βρει, να σε κεράσει. Λέει, τον παίρνω τηλέφωνο και δεν το σηκώνει, λέει. Μήπως λέει, επειδή έκανε την πατάτα με το Μάνο, έτσι είπε. Δεν κατάλαβα. Έτσι είπε αυτός. Επανέλαβε. Λέει, τον παίρνω τηλέφωνο να τον κεράσω, λέει, τα δυο αυτά, τα 05 που κέρδισε στο στοίχημα, όντως ο Γρηγόρης. Δεν το σηκώνει το τηλέφωνο. Μήπως επειδή έκανε την πατάτα, λέει, με το Μάνο. Βλέπεις κανένα τηλέφωνο. Δεν ξέρω, δεν βλέπω. Έτσι είπε αυτός, λέει, Γρηγόρη. Μακαριότατος είναι τιμητική προσφώνηση για πατριάρχες και αρχιεπισκόπους εν ζωή της Ανατολικής Εκκλησίας. Μακάριστος είναι η προσφώνηση των θανόντων ιεραρχών. Ποιος μίλησε για θανόντες? Για ζώντες μιλάμε. Ναι. Τι λένε, ρε. Ναι. Δεν το πιστεύω αυτό. Πώς θα το πω τώρα, μακαριότατο, σεβασμιότατο, πώς θα τον προσφωνήσω τον άνθρωπο αυτόν που απαγορεύει. Κατέβα στο λαλητήριο, λέει, να δούμε αν θα γυρίσει πίσω, λέει, σπίτι σου όρθιος. Θα σε ζακίσω κουφάλα. Ποιος? Ένας απειλή. Τι, με χίλια άτομα εκεί μαζί? Χαιρετίσματα από το Μόναχο. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Λέγε. Ο Φωτιάδης όταν μιλάει. Ο Φωτιάδης. Θυμίζει... Ο Φωτιάδης. Φωτιάδης. Δεν θυμίζει τον Αγκόπ. Ναι, ναι. Ναι. Αυτός δεν είναι μαύρος κινέζος στην ώρα. Ναι. Ναι, σαν Αλγερινός είναι. Άντε πάλι κοιλιά έχω μπει. Λοιπόν, πάλι. Λοιπόν, ορίστε η διαρκή ιερά σύνοδος. Τι είναι, τι. Η ανακοίνωση έβγαλε. Δεν με νοιάζει η ανακοίνωση. Γιατί αποτρέπεται σε λαλητήριο? Μπορεί να μας εξηγήσεις. Να μας πει, ρε παιδί μου, οι ιεράρχες της Εκκλησίας. Καλά κάνανε, συγχαρητήρια. Δες τώρα. Ναι. Είναι δύο αυτοί οι οποίοι έχουν τη σκοπιανή σημαία. Και μου λέει τώρα, θέλω την άποψη ο φίλος ο Θόδωρος. Ναι, ναι. Αν έχει το οπαδικό κίνημα του Ηρακλή το δικαίωμα να συμμετέχει στο λαλητήριο. Δύο είναι αυτοί. Δύο. Γιατί δεν του πλακώσανε. Εσύ, άμα πα στο Καφταζόλα, ξέρω μαύρο. Εγώ τόσο μαύρο όσο είσαι στη φωτογραφία, ναι, δεν πα. Γιατί δεν του πλακώσανε. Ξέρει τι κάνανε. Ναι, μια χαρά πέρασαν το μήνυμα. Μια καλά κάνανε, ναι. Να πάρει ένα σκόπι. Ναι, το πέρασαν το μήνυμα. Μάλιστα. Μιλήστε για μπάλα, λέει. Με τρεις προσθήκες ένα χρόνο από σήμερα θα είμαι εύκολα πεντάδα. Ερχόμαστε, Αριανός. Τρεις προσθήκες. Ναι. 11 παίκτες θέλει, φίλε. Τι τρεις προσθήκες. Αν εξαιρέσεις ένα Σόουζα στα στόπερ. Αν εξαιρέσεις, ας πούμε, ο Γκαντιμίρης δεν στέκεται αλφαεθνική του χρόνου. Δεν στέκεται. Ποιος θα σταθεί, ο Μπούρμπος που είναι σαν Παλαιστής? Ποιος, ο Τσανακάκης? Ποιος θα σταθεί? Αριστερό μπάκο Μαλεριάνος, περάστε κόσμε. Ποιος, ο Μουνίμ, πώς το λένε? Ποιος, ο Πασάς που δεν στρίβει? Ποιος, άμα εκτός από τον Πλατέλα, ποιος, ο Ντούνης, ο Μπαργκάν που είναι μες στα ουίσκι? Ποιος, ο Καπνίδης? Ποιος θα σταθεί, ρε, στην αλφα εθνική από αυτούς? Ε, πλην του Πλατέλα, που είναι του Προέδρου, να πούμε, μεταγραφή. Ο Κιάσος και ο Ντούνης, ρεζέρβες. Μπορεί να σταθούν ρεζέρβες. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Μακαριστός είναι αυτός που πέθανε. Χιλιτίδης, μάλιστα. Μακαριστός. Μα, άρα αυτός δεν πέθανε. Είναι αμαρκάριστος. Πώς το λένε. Μακαριότατο, συγγνώμη. Μιχαηλίδης. Συλλεπιτήρια για τον Τάκη Λουκανίδη, πείτε. Ε, πήραμε την κόρη του το μεσημέρι, έκλαιγε η κοπέλα, δεν ήταν στη θέση να μιλήσει, η Αντιγόνη. Λοιπόν, Κωστή, ο Ιερώνυμος δήλωσε χθες ότι είναι κατά στο να πάρουν οι Σκοπιανοί το όνομα, αλλά είναι αντίθετη στο να γίνουν συλλαλητήρια. Γιατί η Εκκλησία είναι υπέρ της ηρεμίας, ναι, τότε ο Χριστόδουλος που κατέβασε τον κόσμο τι ήταν, υπέρ της φασαρίας, ήταν δηλαδή η Εκκλησία. Που ήταν και αρχηγός. Ήταν και αρχηγός εκείνος, ήταν, πώς το λένε, ρε παιδί μου, είχε, πώς το λένε, παράστημα. Ε, να μην κατεβούμε. Είχε ένα λαϊκό αντίκρισμα, όπως λέει ο Βασίλης. Είχε ένα λαϊκό αντίκρισμα. Τώρα τι λέει, μην πάτε. Θα βγάλω μια ανακοινωσούλα εκεί. Ε, μην ο πάτε. Ποιού είναι, Ολομούμπα είναι. Κόκκι είναι για το Σκοπιανό, όταν μιλάς, δεν αγελάς. Τώρα διάλειμμα. Αυτό έλεγες για μαύρους. Να, μαύρους. Έλα, έλα, σαχλαμάρα. Σαχλά, σαχλά, σαχλά. Μετρόπολης 95,5. Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is! Μπες και εσύ στο παιχνίδι.
Λέβητα αερίου έχετε. Προστατευτικό κάλυμα πήρατε. Ο χειμώνας μπήκε και ο Λέβητας σας κινδυνεύει από το κρύο. Η JB Buklas ΑΕ έχει τη λύση. Το εύκαμπτο προστατευτικό κάλυμα JB κατασκευάζεται από πιστοποιημένο άκαυστο υλικό γαλλικής προέλευσης με ενδιάμεσο πετροβάμβακα. Η εύκολη τοποθέτησή του εγγυάται την πλήρη προστασία του Λέβητά σας, διατηρώντας τον πάντα καινούριο, ενώ λόγω των μηδενικών απολειών κάνετε οικονομία καυσίμων. Τώρα η προστασία του Λέβητά σας έχει ένα όνομα. JB Buklas ΑΕ. Θα τα βρείτε σε τεχνικά καταστήματα υδραυλικών και θέρμανσης. Ρε εσύ, μήπως πέρασε η ώρα? Δεν την είδα. Το Days του Delicious. Ανοιχτά 24 ώρες. Today's keeping the city alive today. Μασούτης, εδώ για σένα με μεγάλες προσφορές. Πέμπτη έως Σάββατο, ελληνική χοιρινή μπριζόλα με κόκαλο, το κιλό μόνο 3,99. Ελληνικά μήλα Στάρκιν Ζαγορίν, το κιλό μόνο 1,19. Και σκιπ σκόνη, υγρό πανίσχυρο μικρό, κάψουλες, η συσκευασία μόνο 6,99. Μασούτης, εδώ για σένα, οικονομικά και ελληνικά. Πάρε μπρος, πάρε μπρος, σε παρακαλώ, μην εκκρεμάσεις τώρα. Τάφαγε τα ψωμιά του φιλαράκι. Τώρα θα σου πω τι θα κάνεις για να το ξεφορτωθείς οριστικά. Παίρνεις την άδεια κυκλοφορίας στο χέρι. Τηλεφωνείς στο 18133 για οριστική διαγραφή και κερδίζεις και μετρητά. Αφή Κωνσταντινίδη και οριστική διαγραφή του παλιού σου αυτοκινήτου αμέσως και στην καλύτερη τιμή. Πάρε τηλέφωνο στο 18133 ή μπες στο axa.gr. Με κάπα σίγμα, έτσι. Έχασα τα κλειδιά από το αυτοκίνητο, ρε Κώστα. Αμάξι έχει κουβά. Όχι, ρε, από το καλό. Για καλό αυτοκίνητο ήταν πούτρα, ρε Χαϊβάνι. Δελφών 101 και μπότσερ γωνία. Πετκανίτσα. Πετκανίτσα. Κλειδιά, κλειδαριέ, λουκέτα, χρηματοκιβώτια. Κλειδιά, immobilizer με τηλεχειρισμό ακόμα και όταν έχουν χαθεί. Κλειδαριέ θωρακισμένη πόρτα τελευταία τεχνολογία. Τηλεκοντρόλ γαλαζόπορτα πάρκινγκ. Μπαταρίε για τηλεκοντρόλ και πάση φύσεω σε επισκευέ κλειδαριών, αυτοκινήτων ακόμα και όταν δεν παίρνει μπρο. Πετκανίτσα. Δελφών 101 και μπότσερ γωνία. Με τηλέφωνο το 852-727. Διατίθεται και χώρος στάθμευσης. Μόνο ATM δεν ανοίγει. Ο Jacobs παρουσιάζει Μαρία, επαγγελματίας γιαγιά. Όλα ξεκίνησαν με ένα φλιτζάνι Jacobs φουντούκι και το διαγωνισμό του Jacobs. Έβαλα το όνειρό μου να μάθω οδήγηση και κέρδισα. Έτσι τώρα δεν θα χρειάζεται να ενοχλώ το γιο μου. Η γιαγιά οδηγεί! Έφερα το δέντρο! Μπες και εσύ στο jacobsdreams.gr και ξύπνησε το όνειρό σου. Jacobs, με αξεπέραστο άρωμα. Χειμώνας σημαίνει Mediterranean Cosmos με εκπτώσεις έως 60% σε πάνω από 6.000 επώνυμα brands. Κερδίστε επιπλέον των εκπτώσεων 10% της αξίας των αγορών σας με την πιστωτική κάρτα Yes Visa από τη Eurobank στις συνεργαζόμενες επιχειρήσεις έως 28 Φεβρουαρίου. Mediterranean Cosmos, το κέντρο του κόσμου σου. Πάνω από 200 καταστήματα, 32 καφέ και εστιατόρια και 11 κινηματογραφικές αίθουσες. Τα Grand Optical υποδέχονται τη νέα χρονιά με μοναδικές εκτόσεις έως 60%. Ασυναγώνιστη ποικιλία και κορυφαία ποιότητα σε γυαλιά ηλίου και γυαλιά οράσεως από μόλις 28 ευρώ. Αποκτήστε τις αγαπημένες σας μάρκες έως μείον 60% στα Grand Optical. Αργούνε να στεγνώσουν τα ρούχα? Πάρε αφιγραντήρα Μόρις. Με το νέο σύστημα στεγνώματος αφαιρεί γρηγορότερα την υγρασία και βοηθά στη φροντίδα των ρούχων. Μόρις και στους αφιγραντήρες είναι ο πρωταθλητής. Μωρό μου! Για πες. Λέει εδώ ότι η σύνοδος Αφροδίτης και Δία σε προκαλεί για ερωτική ανανέωση και σε απογειώνει. Ναι, καλά. Ξέρεις τι με απογειώνει εμένα? Σαντουιτσάκι με γαλοπούλα πασιάς. Να σε φτιάξω ένα, να πάθεις πλάκα. Μοναδική νοστιμιά με γαλοπούλα φασιάς. Απογειώνει τη γεύση. Καλά, μωρό μου, έγραψες. Αφού σε λέω, δεν παίζεται. Το πρωινό δεν μπορεί να περιμένει μέχρι το μεσημέρι. Το ίδιο και οι ανάγκες σου. Γι' αυτό στα Lidl έχουμε και χαμηλές τιμές κάθε μέρα και σούπερ προσφορές. Από Πέμπτη έως Κυριακή. Δημητριακά Choco Shells 500 γραμμάρια 25% φθηνότερα 1,45. Μπισκότα γεμιστά με κακάο 500 γραμμάρια 28% φθηνότερα 1,35. Και πατάτες Κύπρου νέας οδειάς συσκευασία 3 κιλών το κιλό μόνο για λίγο 89 λεπτά. Lidl. Κάθε μέρα αξίζει. Μετρόπολης 95,5. Ραδιόφωνο με κορυφαίες επιδόσεις.
Εδώ είμαστε και μαζί μας ο Κλειδαράς Τέργιος Πετκανίτσα, Δελφόν 101 και Μάρκ Μπότσα η γωνία. Εκεί όπου πάτε να βγάλετε κλειδιά immobilizer ή φίλοι του αυτοκινήτου ή οτιδήποτε άλλα κλειδιά αν χρειαστείτε ή τηλεφωνείτε στο 85-27-27 αν έχετε πρόβλημα με κλειδιά, κλειδαριές ασφαλείας, λουκέτα, χρηματοκιβώτια, ό,τι άλλο και αν χρειαστείτε η λύση είναι στο 85-27-27 στον Στέργιο Πετκανίτσα. Έμφραγμα ο Τάκης Λουκανίδης, ο μέγιστος ποδοσφαιριστής του 60, λέει ο 279. Όχι του 60. Όχι του 60. Έχω ακούσει, επειδή δεν αξιοθήκαμε να τον δούμε. Όχι του 60. Όχι του 60. Ποια δεκαετία, ας πούμε. Όλων των εποχών. Ναι. Γιατί. Μη μιλήσεις για μπάλα για τον Λουκανίδη, θα βρυκολακιάσει. Μη. Καλύτερα μιλήσει κανένα άλλο. Μη μιλήσει για μπάλα για τον Λουκανίδη. Θα βρυκολακιάσει ο Λουκανίδη. Θα σηκωθεί από τον τάφο. Μη. Άστο να πάει στο διάλογο. Πε συλληπιτήρια και τελειώσαμε. Άστο, θα μιλήσω εγώ το βράδυ για τον Λουκανίδη. Άσε ρε, θα πει τι άκουσα από του άλλου και αν δεν είναι δική του άποψη. Και άστο. Μη το πιάνει το θέμα. Μη. Δηλαδή, αν πεθάνει κανένα μεγάλο παίκτη, μη το πιάνει το θέμα. Θα βρυκολακιάσει. Θα αρχίσει να βγάζει κεραυνού, να πούμε. Μη. Άσε να πάει στο διάλογο, τι θες. Δεν, όχι δεκαετία του 60, είπες τελείωσε. Όλων των εποχών. Έλα. Δεν λέει για κηδεία. Να μην μιλήσω. Άσε να μιλάει μόνος. Τι να μην μιλήσεις, ρε κοντή. Μίλα μόνος. Τι να μην μιλήσεις. Πες ό,τι θέλεις. Τι να μην μιλήσεις. Καταρχήν η ΠΑΕ Άρης έβγαλε. Κάνε εκπομπή μόνος. Κάνε μόνος. Ας, μπορώ να κάνω και μόνος. Γιατί δεν είπα ότι δεν μπορείς. Εσύ μπορείς να κάνεις. Τι θες τώρα. Πιάνεις το στόμα στο Λουκανίδη. Μην τον πιάνει το στόμα στο Λουκανίδη. Αξιώθηκα να μιλήσω 30 φορές με τον άνθρωπο. Δεν έχω δικαίωμα να πω κάτι. Τι να πεις για με τον Λουκανίδη, γιατί να μιλήσετε. Για κανένα μπαρ, για καμιά τραγουδίστρια, ναι. Για μπάλα, γιατί να μιλήσετε. Σωστά. Πες τι είπατε με τον Λουκανίδη. Αφού δεν έχω να πω τίποτα. Για κανένα τσίκ του τσίκ, τι να πεις με τον Λουκανίδη εσύ. Για κανένα κολόμπαρο στη Δράμα, να πούμε εκεί που. Σε καμιά χασισοφυτία εκεί μέσα. Καμιά... Τι να πεις για τον Λουκανίδη εσύ, για μπάλα. Ο Λουκανίδης ήταν ο μεγαλύτερος παίκτης όλων των εποχών. Τι να με πεις. Έχω ένα καλό γνωστό, ναι, στην Τούμπα, ο οποίος, ναι, μου έλεγε πάντα για ποιο λόγο ήταν ο καλύτερος, ναι, παίκτης όλων των εποχών. Γιατί ήταν. Γιατί δεν υπήρχε θέση που να μην την έπαιξε άριστα. Ναι. Μου λέει, γι' αυτό τον θεωρώ τον καλύτερο ποδοσφαιριστή όλων των εποχών. Μάλιστα. Και επέμενε πάντα σε αυτό το. Έπαιζε σε όλες τις θέσεις. Ότι έπαιζε τα πάντα. Έτσι. Λοιπόν, αυτό και μόνο, ναι, τον κάνει ιδιαίτερο. Τον κάνει μοναδικό και τον κάνει χαρισματικό. Δύο θέσεις δεν μπορούσε να τις παίξει πάντως ο Λουκανίδης. Συν. Δύο θέσεις. Συν. Του, όχι. Του εξτρέμ. Συν. Του εξτρέμ δεν μπορούσε να παίξει. Συν. Αυτό το οποίο είπε ο Νίκος Χριστίδης νωρίτερα εδώ στον Γιώργο τον Μπούζο, ότι πήγε στον Άρη της δεκαετίας του 70. Του 60, τέλη 60 πήγε. Που κατέκτησε το Κύπρο. Λοιπόν. Και είπε ότι τους ενέπνευσε τόσο πολύ και παρά το γεγονός ότι δεν συμμετείχε στο τελικό. Ήταν ο ποδοσφαιριστής ο οποίος σε μετέδιδε αυτό το οποίο πρέπει να βγάζεις μέσα στο γήπεδο. Πάρα πολύ πάθος, ενέργεια και χιλιαδιό. Αυτό τον κάνει ξεχωριστό από μόνο του. Αυτή δεν τον είδες όμως. Ρε φίλε, λέω αυτά που γνωρίζω, εντάξει, δεν λέω το τι συζήτησα μαζί με τον ίδιο τον Αΐμνου στο Λουκανίδη. Πότε τον είδες τον Λουκανίδη, γιατί εσύ μας είπες κι άλλο ψέμα χθες. Ότι είδες το Αγροτικό Αστέρας Ηρακλής από το Ηρακλής TV, ενώ δεν το έδειχνε το Ηρακλής TV. Όντως, ναι. Πώς το είδες εσύ, ναι. Όραμα το είδες. Ναι. Τι το είδες, ο Παΐσιος σου έδωσε τηλεόραση έτσι μυθική, ας πούμε, ναι, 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 μέσα στο όραμά σου και. Πότε ρε μίλησες με τον Λουκανίδη. Τι είπες με τον Λουκανίδη, πες μου τι είπατε. Τίποτα, για μπάρ μιλούσαμε. Για μπάρ μιλούσατε σίγουρα. Για τραγουδίστρες σίγουρα, για ζωή σίγουρα. Για μπάλα το κρατούσε για άλλους. Όταν θες, θα έχεις το ιστορικό κλείσον. Το ιστορικό κλείσον. Το ιστορικό κλείσον. Όποτε θέλεις. Ναι. Εντάξει. Ναι. Είναι αυτό το τηλέφωνο που πιάτησε κάτι. Μισό λεπτό. Δεν το ξέρω τώρα, θα σου πω. Για, είναι αυτό ή δεν είναι. Περίμενε, θα σου πω εγώ, άμα είναι το τηλέφωνο του. Τι είναι, ναι, καμιά μοντέλα για να το παίζω ότι έχω το τηλέφωνο της. Καλά, εντάξει, και άμα έχεις καμιά μοντέλα πάλι θα μας έδειξες. Θα έκανες έτσι την οθόνη να μας δείξεις ότι. Εντάξει, ότι είσαι επειδή δεξιομανής και φιγουρατζής. Με δείξες, με δείχνεις το κινητό. Ότι μίλησα κάποιο φορά με τον Τάκη Τουρκανίδη. Και θες να σου δείξω εγώ το κινητό του Δωμάζου, δηλαδή τι πάει να πει, ότι μιλάω με τον Δωμάζο δηλαδή. Τι να σου δείξω δηλαδή. Και να το έχεις κάποτε θα κοιτάξει. Ωραία. Μίλησες, είχες μια εμπειρία με τον Λουκανίδη, το συγχωρεμένο. Δεν είχα εμπειρία, ρε φίλε. Ναι.
από το ότι μιλήσαμε μέχρι. Τι είπατε, α πούμε. Τι. Εγώ ξέρω τι λέει όλος ο κόσμος. Βράσε τι είπε όλος ο κόσμος. Εγώ τον Λουκανίδη. Για κάποιον που δεν είδα. Ναι. Για κάποιον που δεν είδα. Μη, θα το πας αργά και κύριε. Τι είπατε με τον Λουκανίδη. Βγαίνουν κάποια νέα παιδιά. Τι είπατε με τον Λουκανίδη. Τι είπατε. Για πάρει, μιλούσαμε και εγώμενες. Για πάρει και εγώμενες. Ναι. Ναι. Λοιπόν, βγαίνουν κάποια παιδιά και λένε εγώ τον Πελέ και τον Μαραντόνα δεν τους είδα, δεν εκφέρω άποψη. Ναι. Το σέβομαι και το τιμώ πάρα πολύ. Ναι, τον είδα, στην τηλεόραση τους είδα. Εγώ τον Λουκανίδη δεν τον είδα. Από αυτά που με έχουν μεταφέρει όμως μεγάλοι ποδοσφαίρα άνθρωποι και... Κάνεις παρέα με αυτούς. Ναι. Εντάξει, εντάξει, τι να σε κάνω. Τελείως τα. Ένα τέταρτο δεν μας είπες τίποτα. Ούτε τις προσωπικές εμπειρίες που είχες, ούτε τι είπες με τον άνθρωπο, τίποτα δεν είπες. Πάνε στα άλλα θέματα. Άστο, η Ιεροσιλία είναι. Η Ιεροσιλία. Είναι η Ιεροσιλία. Να πω ότι ήταν ο μεγαλύτερος παίκτης όλων των εποχών. Η Ιεροσιλία είναι. Okay. Πάμε παρακάτω. Η Ιεροσιλία. Πες εσύ. Τι να πω εγώ. Τι να πω εγώ. Τι να πω εγώ. Καταρχήν δεν ξέρω αν έβγαλε η Παϊάρη συλληπιτήριο. Πρώτον. Δεν ξέρω αν έβγαλε ο Ψηφίδη συλληπιτήριο. Ψηφίδη. Εκτός αν είναι στη ΔΕΗ στην ουρά και περιμένει να βρει το διευθυντή εκεί πέρα για να πληρώσει τη ΔΕΗ. Λοιπόν, έχω μια πληροφορία για τον Άρη, δεν ξέρω αν την είπα χθες. Ο Άρης δεν θα κάνει μεταγραφές τον Ιανουάριο. Ο Καρυπίδης έχει κλείσει μια τρύπα ψιλομεγάλη. Εντάξει. Και δεν θέλει να την ανοίξει την τρύπα. Ο Δε Μυροφορίδης με το Σπανό θέλουν να την ανοίξουν την τρύπα. Δηλαδή, ο ένας θέλει να την κλείσει την τρύπα και οι άλλοι θέλουν να την ανοίξουν την τρύπα. Αυτός που θέλει να κλείσει την τρύπα λέει βολευόμαστε. Ανεβαίνουμε με αυτό το στυλ παιχνιδιού. Εντάξει. Βολευόμαστε. Εφείο, λέει, θα μου βγει το μανταρίνι από τη μύτη. Λες και έκανα ακτινογραφία είναι εδώ, λέει, και το φανεράκι Greek Lover. Φαντάζομαι ότι ο γιατρός που το ξεγέννησε πρέπει να πήρε μεγάλη λακτάρα. Η λάκτα σοκολάτα φαίνεται πιο άσπρη με αυτή τη φωτογραφία. Πώς έτσι ρε Ραπτόπουλε, τολμάς και μιλάς για μαύρους Έλληνες εσύ. Ούτε αστυνομικός δεν έβαλε την φωτογραφία του στην ταυτοπροσωπία. Αλάνια στο Ρώσικο Κοινοβούλιο, όπως αποκαλούν τα Σκόπια Μακεδονία, το έχουν αποδεχτεί πλέον εδώ και πολύ καιρό. Στο Ρώσικο Κοινοβούλιο, εσείς που κάνετε το γλύφετε το σαβίδι, και καλά κάνετε για τον ΠΑΟΚ, αλλά για το θέμα το μακεδονικό, που πείτε του μια κουβέντα, ότι ως Ρώσος βουλευτής στο Ρώσικο Κοινοβούλιο ήταν. Πείτε του, γιατί τα Σκόπια Μακεδονία θα βγάλει. Συγγνώμη, παίζει ο ΠΑΟΚ την Κυριακή. Θα κατευθύνει η ΠΑΕΠΑΟΚ τον κόσμο γιατί είναι Μακεδονομάχοι τόσα χρόνια και θα πρέπει να πούνε για τη Μακεδονία κάτι τι σκεφτεί. Ή να την πνίξουνε σαν τους ιεράρχες που λένε ναι, αλλά μην κατέβετε στο συλλαλητήριο. Ορίστε. Σαν Αιγύπτιος εργάτης λέει. Ναι. Ο ποιού είναι. Λοιπόν, αν τον έλειπα στο αεροδρόμιο, έτσι θα ανησυχούσε. Στο αεροδρόμιο. Αεροδρόμιο, ναι. Όχι αεροδρόμιο. Αεροδρόμιο. Αέρο. Κόβει λέξει. Αεροδρόμιο. Δεν κόβω. Αεροδρόμιο. Στουτγκάρδι, για πες. Έλα, έλα, αεροδρόμιο. Πέδρα, εσύ που. Λεφορείο. Στουτγκάρδι. Έλα, έλα, έλα. Μη κοκκινή εκπομπή. Εκπομπή θέλει να κάνουμε. Γιατί. Θες να κάνουμε εκπομπή. Γιατί κάνει ναι. Πράγματα που δεν ναι. Ισχύουν. Μη. Ξέρει για το Λουκανίδη δεν ξέρει τίποτα. Πού ξεκίνησε, τι έπαιξε, τι θέση έπαιζε, τι κολέκανε στον Άρη, τι βοήθησε κτλ. Μπράβο. Ποια δράμα ξεκίνησε. Στη δράμα ξεκίνησε. Από πού ξεκίνησε. Ναι, ο Δεν ξεκίνησε από τη δράμα. Την Κομωτινή ξεκίνησε. Από ομάδα τη Κομωτινή ξεκίνησε. Είδε που δεν τα ξέρει. Είσαι. Ατζετοκουμπόπουλος. Τι φανελάκι είναι αυτό ρε κατάδικε. Σαν Τζατζικιστανός εργάτης είναι. Χάλια ήσουν Κωστή. Ίδιος ολού αλλού. Τώρα κοίταξε τώρα 50 χρονών. Ατζετοκούμπο Κωνσταντίνος. Ναι. Πρέπει να τον κράτησαν μέσα εκείνη τη μέρα. Ρε κόκκινε. Χολομπούμπα είναι. Κόκκινε. Ακούει κόσμος στο δρόμο. Ναι. Έβαλες μια ηλίθια φωτογραφία. Στο Facebook. Δικιά σου. Ναι, δικιά μου είναι. Ναι. Είναι πραγματική. Και σχολιάζεις τώρα. Την έκανα κανένα ρετουσάρισμα. Με κόκκινε, γιατί με φρενάρισε την εκπομπή. Την έκανα κάποιο ρετουσάρισμα. Ωρε Θεέ μου, ρε Θεέ μου, ρε. Γιατί ρε φρενάρισε την εκπομπή, ρε. Ναι. Ρε τον καρκίνο θα μας βγάλει. Γιατί να βγάλεις. Γιατί είσαι τόσο αγενής και τόσο ζώων και θες να φαίνεσαι και να κάνεις το φιάκα σου. Γιατί σταματάς την εκπομπή, ρε κόκκινε. Θέματα έχει πολλά, ρε. Μεταγραφή έχει back χοντρού. Ο προπονητής του ΠΑΟΚ. Ο προπονητής του ΠΑΟΚ λέει δεν χρειαζόμαστε άλλες μεταγραφές. Ναι. Παραμένει ο Σέντερφορ, φορτώνουν το Σέντερφορ, δεν τον πουλάνε, τον πουλάνε το καλοκαίρι. Θέλουν άλλη μεταγραφή, καίγονται για στόπερ, ενώ δεν πρέπει να πάρουν στόπερ, πρέπει να πάρουν οχτάρι και εξάρι. Έβαλες μια φωτογραφία εκεί, έχεις το ζάχαρο 1,80, έχεις την κοιλιά 2 μέτρα, θες να κάνεις πλάκα με αυτούς που είναι στο Facebook, αλλά ακούει κόσμο στον δρόμο. 8,70 έχω. Πού να σε φάει ο λύκος, ρε κόκκινε. Έχει θέματα ο ΠΑΟΚ που είναι, έχουν πολύ σοβαρό θέμα με το μακεδονικό που είσαι εσύ Μακεδονομάχος. Ο ΠΑΟΚ σαν εταιρεία δεν βγάζει ανακοίνωση για το μακεδονικό, δεν κατεβάζει κόσμο. Ναι, οι ομάδες, ναι, και οι ομάδες. Και οι ομάδες. Και οι ομάδες. Δεν μπορεί να βάζει τη Μακεδονία επάνω στη φανέλα του, ας πούμε, στη φιλοσοφία του. Ναι. Και απ' την άλλη, ο κόσμος του ΠΑΟΚ στη θύρα 5 και 6 να έχει το πανό και η διοίκηση με τον Ερασιτέχνη να βγάζει τη Μούγκα.
Ο κόσμος θα βγει στους δρόμους. Βρε, καταλαβαίνεις ότι ο κόσμος θέλει εμπνευστάς. Ναι. Το καταλαβαίνεις. Είχαμε εμπνευστεί το Χριστόδουλο. Ωραία. Ο Ιερώνυμος και οι υπόλοιποι μακαριωτάτοι άνθρωποι, χρυσοί άνθρωποι πάνω στη θρησκεία μας, στην ορθοδοξία μας, μπράβο, σε όλα αυτά μας. Ναι, λένε μην είναι αποτρεπτικοί. Πού είπα να μην πάρει. Λοιπόν, τι πού είπα να μην πάρει. Παίρνουμε κάποιον που λέει λοιπόν, να μην πάρει. Λοιπόν, μπες επειδή δεν παρακολουθείς ρεπορτάζ, ψάξε το ρεπορτάζ στο διάλειμμα αντί να τρως κασέρια και να ανεβάζεις τη χοληστερίνη. Εσύ έφαγες το διάλειμμα. Εγώ τρώω, αλλά έχω 200 χοληστερίνη. Πώς θα γίνει τώρα. Πόσο έχεις 200. 200. Κατέβηκε, 200. Ναι, 200. Πάνε ψάξε βρες. Απ' τη μια επικοινωνιακά λένε ναι και απ' την άλλη τραβάνε τον κόσμο πίσω. Ο κόσμος είναι πρόβατο. Έχει την άποψή του, αλλά θέλει και να τον εμπνεύσεις. Όταν ο ιεράρχης λέει μην πας στο συλλαλητήριο. Μισό λεπτό. Όταν ο σταμάτα ρε κόκκινε, όταν ο Σαββίδης που λέει θέλω να κάνω πατριωτικό κόμμα και βγάζει τη μούγκα στο θέμα της Μακεδονίας. Τι πατριωτικό κόμμα θες να κάνεις. Ο Μητσοτάκης βρήκε τον άλλον στον εξωγήινο, στο Λυκαβητό, δεν μιλάει. Ο Τσίπρας καλά κάνει και δεν μιλάει. Κομμουνιστής είναι, διεθνιστής είναι, δεν τον νοιάζουν τα ονόματα. Σου λέει εγώ είμαι κομμουνιστής. Το ΚΚ και αυτή είναι αριστερή. Άντε καμιά Coca-Cola στο ριζοσπάστη, καμιά αυτή, ξέρω εγώ, η βιομήχανο σε βάλει καμιά χορηγία, τα πάρουμε. Εντάξει. Ο Λεβέντης θα έρθει. Γιατί θα έρθει. Επικοινωνιακή λογική. Πώς τα έκατο πήρε ο Λεβέντης στη Θεσσαλονίκη. 5. Μπορεί να πάρει άλλα 5 με αυτό εδώ. Θα γίνει 10. Πανέξυπνος. Σου λέει μόνο να κερδίσω εγώ από αυτό. Ποιοι είναι οι άλλοι χαζοί. Οι υπόλοιποι είναι χαζοί. Οι υπόλοιποι δεν είναι χαζοί. Οι υπόλοιποι πήραν την εντολή. Πήραν την εντολή. Ο άλλος είναι 75 χρονών. Πόσο χρόνο είναι ο Λεβέντης. Πόσο είναι. 75. Δηλαδή είναι. Πόσο θα πάει ακόμα. Είναι τόσο. Άλλα 4 χρόνια στη Βουλή σώθηκε. 5% του δώσες. Υπάρχει πολύ απλός λόγος. Παρακαλώ. Δεν πιστεύουν. Ποιος. Οι πολιτικοί. Ναι. Ότι. Ότι μπορεί ο κόσμος από τη στιγμή σου λέει που δεν βγήκε για τόσα μέτρα έξω. Ναι, ναι. Δεν θα βγει και για αυτό. Τις συγκεντρώσεις τους γιατί τους θέλουν οι πολιτικοί τον κόσμο. Γιατί εκεί είναι τα καλά και συμφέροντα. Τώρα γιατί δεν τους φωνάζουν. Γιατί και πάλι είναι τα καλά και συμφέροντα. Δεν μου λες κόκκινε. Όταν βλέπουν. Ποιος διοργανώνει το συλλαλητήριο. Ο κόσμος. Τι θα πει ο κόσμος. Δεν άκουσες την εκπομπή χθες. Ρε πώς δεν την. Ο κόσμος. Ναι. Μάλιστα. Οι θεσμοί. Ας πούμε. Οι πόντιοι ας πούμε Κατερίνης. Οι πόντιοι της Καβάλας. Οι πόντιοι του Κιλκής. Ο ποντιακός σύλλογος τάδε. Κατεβάζει κόσμο. Εννοείται. Πού από πού είναι, είδες καμιά ανακοίνωση. Όλοι τα κατεβάζουν. Είδες καμιά ανακοίνωση. Πού. Είχα πάρα πολλά. Έχεις ανακοινώσει. Πάρα πολλά μηνύματα που είπαν εμείς θα κατεβούμε. Ποιοι. Σύλλογοι. Επίσημα. Σύλλογοι. Θέλω να του συλλόγου να πει αυτοί θα κατεβούνε. Πάτε πίσω από αυτού. Το θέμα δεν είναι να το πούν σε μένα. Τι. Ή σε σένα. Τι. Το θέμα να το κάνουν πράξη. Τι να το κάνουν πράξη. Το τα κόμματα είναι πίσω. Ο αρχιεπίσκοπος λέει ναι, αλλά λέει και όχι. Άσε με να μιλήσεις. Ναι. Τι να μιλήσεις, μωρέ. Έλα, μωρέ, σε αυτά τα θέματα. Θέλω την εκκλησία μας μπροστά. Εννοείται ότι θέλω. Όχι όπως το 45. Τι θέλω. Τι έγινε το 45 με την εκκλησία. Μπες ο Χίτλερ στο Άγιον Όρος και θα δεις. Βλακίες θα πεις. Έλα, μπες. Βλακίες. Μπες. Έχεις κουράγιο να μπεις. Ασχολείσαι ρε με το Facebook ή ψάχνεις να βρεις κάτι πισινό να πατήσεις το αυτό. Μπες σοβαρά θέματα. Έχει κανένα μπροστινό ψάχνω. Ο Χίτλερ στο Άγιον Όρος. YouTube. Μπες και θα δεις. Εσύ πες ότι πήγε. Ρε κόκκινε, εγώ θα σου πω ότι πήγε. Μπες να μάθεις ότι η επανάσταση δεν είναι έτσι όπως την νομίζεις εσύ. Με μια ανακοινωσούλα. Υπάρχουν πολλές επαναστάσεις. Οκ, boy. Υπάρχουν πολλές. Και αυτό το ΠΑΟΚ, Τσίπρας και Δουλίτσες είναι καλό. Όπως ο Μαρινάκης, μισό λεπτό. Όπως ο Μαρινάκης, Μητσοτάκης και οι δουλίτσες που κάνουν κάτω ο καθένας. Και Αλαφούζος. Και Αλαφούζος, αυτά τα λεπτά. Αλλά αυτό το εθνικό θέμα περιμένουμε να δούμε. Ο ΠΑΟΚ. Σε αυτό το ένα πράγμα. Λεπτό. Ο ΠΑΟΚ είναι με τους κομμουνιστές του ΣΥΡΙΖΑ ή είναι με το λαό του. Α τους βάλω δύσκολα εγώ τον Κυριάκο. Κυριάκο. Ο ΠΑΟΚ είναι με το λαό του ή με το ΣΥΡΙΖΑ στο Μακεδονικό. Ρώτα τον, γιατί φοβάσαι. Φίλος μας είναι ο Κυριάκος. Είναι άνθρωπος στο πίτια. Θα πει Γιώργο Σαββίδη. Παίρνει την πόρσε πρώτη Δευτέρα, 5 δευτερόλεπτα. Μπαμπά. Εσύ είσαι υπέρ ή κατά. Θα κατεβάσεις κόσμο, θα πεις ναι ή όχι. Ο Ανδρώνης που έχει το Μακεδονικό που έχει 200 φιλάθλους και άλλα 200 παιδιά εκεί πέρα, 100. Λέει να τους κατεβάσω. Θα κατεβάσει κανένας άλλος.
Αναρωτηθήκατε ποτέ αν κάποιος θεσμός δεν ακούγεσαι. Θέλει να αναλάβει την ευθύνη πιθανής αποτυχίας στους καλλιτήριους? Ποια είναι η αποτυχία για τους καλλιτήριους? Να έχει γλυκό κόκκινο. Να έχει χιλιάτομα κόκκινο. Να έχει χιλιάτομα. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Ή να γίνουν προβοκάτσια και να πλακωθούν μεταξύ τους κόκκινο. Γιατί να γίνει προβοκάτσια? Γιατί μπορεί να πούν 50 αστυνομικοί μεταβιεσμένοι και να το κάνουν ερδελόμπου το συλλαλητήριο κόκκινο. Θα φροντίσουμε να μην γίνει. Ποιο θα φροντίσει κόκκινο? Τόσα χρόνια γιατί γίνεται αυτό το πράγμα κόκκινο? Ποιο γίνεται? Τι γίνεται? Μπαίνουν 50 μυστικοί αστυνομικοί. Πλακώνονται μεταξύ τους. Όταν μιλάς για ένα πανοκεδονικό. Όταν μιλάς για ένα πανοκεδονικό. Οι γνωστοί άγνωστοι. Όταν μιλάς για ένα πανοκεδονικό συλλαλητήριο. Ναι. Όπου πρέπει να έχει περισσότερο κόσμο από ό,τι είχε το προηγούμενο. Δηλαδή πάνω από ένα εκατομμύριο κόσμο. Ναι. Είναι αδιανόητο να συζητάς. Ξέρεις τι πρωί είχε τότε και τι. Να τελειώσω. Ναι, δεν το έζησες. Είναι... Δεν το έζησα. Όχι, το πρώτο έζησες τότε. Φυσικά. Τι είχε το πρώτο. Λοιπόν, επανασταθεί. Είναι αδιανόητο. Αδιανόητη ροή. Είναι αδιανόητο να συζητάς για κόμματα, ναι, για ομάδες, γιατί, για σωματεία, γιατί, για γιατί, οτιδήποτε. Γιατί, γιατί εδώ γιατί, υπάρχει μόνο ένα πράγμα, ναι, η ελληνική σημαία. Άλλο ρε αυτό. Φυσικά όλοι πρέπει να κατέβουν με τη σημαία την ελληνική. Αλλά σου λέω ένας εγώ, είναι ο στόχος, ποιος είναι ο εμπνευστής. Ένας είναι ο αντίπαλος. Έλα εδώ, ρε. Δεν υπάρχει κανένας εμπνευστής. Έλα εδώ ρε Βασίλη. Έχεις ανάγκη από βοήθεια? Ναι, έχω ανάγκη από βοήθεια. Έχω ανάγκη από βοήθεια. Έχω ανάγκη από βοήθεια. Έλα ρε Βασίλη. Δεν είναι θέμα βοήθειας. Απλά αυτή η στάση που περιγράφεις με το, όλους τους θεσμούς να είναι ναι μεν αλλά. Ναι μεν αλλά. Ποιος είπε ναι μεν αλλά? Λοιπόν, το ναι μεν αλλά το λέω με την έννοια ότι κανείς δεν παίρνει ολόκληρη την ευθύνη. Το συλλαλητήριο του 1992. Το ανέλαβε ο Μακαριστός Χριστόδουλος. Λοιπόν, τώρα δεν έχει Μακαριστό. Ήταν τότε και τα λοιπά σε συνεργασία και με την Μητρόπολη Θεσσαλονίκης. Βέβαια. Λοιπόν. Ποιος ήταν τότε Μητροπολίτη, δεν θυμάμαι. Δεν το θυμάμαι. Δικός μας εδώ. Τέλος πάντων. Ο Παντελεήμονας πρέπει να ήταν. Αυτός πρέπει να ήταν. Ναι, ωραία. Μέχρι το 2016, αν δεν κάνω λάθος, με διορθώσει κάποιος, η Θεσσαλονίκη άνοιγε στο νέο χωρό. Έδινε ουσιαστικά, μνημόνευε τον Οικουμενικό Πατριάρχη. Τώρα πλέον μετά το 2016, όλες οι εκκλησίες των νέων χωρών υπάγονται στην Εκκλησία των Αθηνών. Την Αρχιεπισκοπή. Οπότε, έχοντας όλη αυτή την εικόνα γενικότερα, εμένα μου προξενεί εντύπωση το ότι κάποιος δεν θέλει να πάρει την καθολική ευθύνη φοβούμενος μία αποτυχία, γιατί πιστεύω ότι θα έχει λιγότερο κόσμο από ό,τι θα έχει 92. Είναι καθαρά προσωπική. Εσύ θα πας? Θα πάω, γιατί είμαι γενικότερα. Θα πας για σε κόσμο. Πιστεύεις ότι πρέπει να πάει ο κόσμος? Σηκώκινε, σίγουρα δεν θα πας. Το τι πιστεύω? Όχι, πιστεύεις ότι πρέπει να πάει ο κόσμος? Ναι. Πιστεύεις ότι είναι στο χέρι μας να αλλάξει κάτι? Γιατί να πήγαινε πώς τότε και να μην πάει τώρα, δηλαδή. Περίμενε. Γιατί να πήγαινε εδώ, τότε και εδώ να είναι το κόλπο γκρόσο. Ξέρετε, πιστεύει ότι θα πάει σε κάτι το οποίο είναι τελειωμένο. Λοιπόν, θα πάει, οφείλεις να πας σαν μια υποχρέωση επέναντι στον εαυτό σου, τίποτα άλλο. Ένα εκατομμύριο κόσμο δεν θα έχει. Γιατί είναι, λέει, Σαββατοκύριακο και η μισή θα είναι στο καζίνο, στο Γευγέλη και στη Λαϊκή των Σκοπίων. Ποιος το λέει αυτό? Όποιος το λέει. Πες ποιος το λέει, έχει σημασία. Όχι, έχει σημασία. Είναι ένας επικριτικός τύπος ο οποίος λέει σε κολλάει για αυτό το πράγμα. Ποιος είναι? Όποιος και αν είναι. Ανώνυμος το λέει, πρέπει να το βγάλουμε. Δεν υπάρχει ανώνυμος. Φοβάσαι. Εντάξει, και όλοι μας έχουμε μια άποψη. Δεν είναι μελλοντική προσέγγιση αυτό το πράγμα. Εντάξει. Δεν τον έχω, είναι χωρίς όνομα. Σε 9.46 τελειώνει. Δεν με ενδιαφέρει το κινητό του. Ρώτησα ποιος είναι. Εντάξει, άμα τον είχα κατηγορημένο θα σου έλεγα είναι ο Τάδε. Απλά όμορφα και ωραία. Ναι. Και έβγαλε και η ανακοίνωση και ο Άρης. Δεν έπρεπε να βγάλει. Πού να βγάλει? Ναι, ρε φίλε, το πρωί πέθανε. Είναι λογικό μέσα σε κάποιες ώρες να βγει ανακοίνωση. Ναι, γιατί μετά το συλλαλητήριο μένουν άλλες 10 μέρες. Ναι. Σε 10 μέρες πολλά μπορούν να γίνουν. Όπως επίσης να σου πω, φίλε μου Βασιλείο, ότι δεν υπάρχει τίποτα τελεσμένο. Οι Αμερικανοί, τα λέω απλά όμορφα και ωραία, οι Αμερικανοί θέλουν τα Σκόπια να μπουν στο ΝΑΤΟ. Για να μπουν στο ΝΑΤΟ πρέπει να είναι αποδεκτά τα Σκόπια βάση ονόματος. Γνωστές είναι αυτές από μισόλο. Οπότε είναι κάποιο θέμα το οποίο πρέπει να λύσει. Στα παλαιότερα των υποδημάτων τους, αν έχει και κόκκινο λαμπάκι έξω από τα Σκόπια και λέγεται Αρδελομπού. Το καταλαβαίνεις? Αυτό... Αυτό θέλω να εξηγήσω στον κόσμο, γιατί πρώτον τους πολιτικούς τους ενδιαφέρει η ψηφοθυρία. Δεύτερον, τα παγκόσμια λαμόγια που μιλάνε όλοι δεν τους ενδιαφέρει το 1%, τους ενδιαφέρει το 99%. Τι, η μαρμίτα. Τώρα, αν τα πούνε Σκόπια, αν τα πούνε Βαρντάσκι, ή αν τα πούνε όπως ονειρεύονται, είναι το τελευταίο που τους ενδιαφέρει. Το λέω και επιμένω, γιατί αυτό είναι πρώτον μια κληρονομιά, okay, την οποία δεν την έχουμε σεβαστεί όπως θα έπρεπε και ίσως δεν είμαστε και αντάξιοι αυτής της κληρονομιάς, αλλά είναι κάτι το οποίο θα το βρούμε μπροστά μας τον επόμενο καιρό, γιατί δημιουργεί άλλες απαιτήσεις, άλλες διεκδικήσεις, άλλα θέλω, και είναι γνωστά αυτά με χάρτες,
με θέλω, με σκέψεις και όνειρα και βλέψεις. Και αν δεν τα βρούμε εμείς μπροστά μας, θα τα βρουν τα παιδιά μας. Οπότε έχουν δικαίωμα οι γενιές οι επόμενες να χρεώσουν τον Βασίλη και τον Γρηγόρη και να πούνε, ρε κερατάδες, εσείς τι κάνατε, κάτσατε και τη φάγατε. Δεν διαφωνώ με την προσέγγιση σου. Απλά δεν είναι προσέγγιση, η αλήθεια είναι. Προσέγγιση με την έννοια ότι εσύ την εκφράζεις αυτή τη στιγμή απέναντί μου. Δεν λέω ότι είναι αλήθεια, ότι είδες κάτι λάθος. Απλά πιστεύω ότι ο κόσμος οφείλει να πάει χωρίς να περιμένει κάτι για να πάει και περισσότερος κόσμος. Όχι, οφείλει να κάνει γιατί πρέπει να πιστέψει ότι η παρουσία του επηρεάζει. Ότι μπορεί αισθάνομαι ότι έχουμε ανθρώπους σε θεσμικές θέσεις που δεν είναι ικανοί να εκμεταλλευτούν αυτή τη στιγμή και ένα πετυχημένο συλλαλητήριο. Εσύ, όταν λένε ναι σε όλα. Όταν το κάνουν και οι μεν και οι δε. Όταν βλέπεις ένα θέατρο του παραλόγου στη Βουλή, δεν σε κακίζω. Απλά λέω, σε κάνανε να έχεις σύνταξη 300 ευρώ, δεν είπες κουβέντα. Σου κάνανε τον κατώτατο μισθό 300 ευρώ και αν θέλεις, δεν είπες κουβέντα. Σε έχουν κάνει την εφορία 70%, δεν είπες κουβέντα. Σου δίνουν επίδομα αλληλεγγύης, το οποίο θα στο πάρουν και αυτό έχουν πάρει με 350 φόρους παραπάνω και δεν λες κουβέντα. Κάποια στιγμή, ρε φίλε, δεν πρέπει να σηκωθείς από τον καναπέ σου, εγώ σαν Γρηγόρης, εσύ σαν Βασίλης, και να πεις για καθίστε καλά ρε, είμαστε και εμείς εδώ. Με αφορμή ένα τόσο σοβαρό εθνικό θέμα να καταλάβουν ότι δεν είναι παίξε γέλασε και ότι έχουν κάνει λοβοτομή στον κόσμο, δεν μιλάει, δεν λαλάει και κάθεται σπίτι του και την τρώει χωρίς να πει κουβέντα. Γιατί αυτοί που κάθονται σπίτι αυτό πιστεύουν, ότι και να βγουν δεν πρόκειται να αλλάξει τίποτα. Αν είχαμε ένα λαό ο οποίος συνειδητά είχε κατέβει για όλους τους λόγους που προανέφερες, θα είχα και την απέτηση από τους ανθρώπους οι οποίοι εκπροσωπούν τους θεσμούς να λειτουργούσαν πιο ωφέλιμα με έξω να είναι πετυχημένο συλλαλητήριο. Δεν είναι μορφή απέναντι στον κόσμο, είναι μια καταγραφή της πραγματικότητας από τη δικιά μου οπτική πλευρά. Τίποτα παραπάνω. Okay. Κατανοητό. Λοιπόν, να πω πριν πάμε στο διάλειμμα. Δικαιούμαι το μωροκάματο του άλλου γιατί έφυγε. Δικαιούμαι το μωροκάματο του άλλου γιατί έφυγε. Τι έκανε. Έφυγε οριστικά. Όχι, είναι πλάκα. Ζώνε, ήρθε, δούλεψε τώρα. Ήρθε 2:30, δεν μ' άφησε να μιλήσω, έφυγε 3:15 και θα πει δούλεψα. Λοιπόν, εξαιρετική εξοικονόμηση χρημάτων και απαράμιλη ποιότητα εκτύπωση από την HP που σας επιτρέφει έως και 100 ευρώ όταν αγοράζετε διπλές ή τριπλές συσκευασίες αυθεντικών δοχείων γραφίτη HP. Συμμετέχετε στην προσφορά εύκολα και γρήγορα μέσω σελίδας hp.gr / toner / cashback εντός 30 ημερών από την αγορά. Το μόνο που χρειάζεται είναι να σαρώσετε και να ανεβάσετε την απόδειξη αγοράς και τις ετικέτες και να συμπληρώσετε τα στοιχεία στην online φόρμα. Η προσφορά ισχύει έως και 30 Ιανουαρίου. Υπενθυμίζω 9:55 κενό το μήνυμά σου στο 54340. Μετρόπολης 95,5 στο Facebook, στέλνετε ό,τι μήνυμα θέλετε. Ραπτόπουλε, συγχαρητήρια. Εξαιτία σου, εγώ και 2-3 φίλοι δεν ξανακούμε Μετρόπολης, γιατί κάνεις τον ξερόλο και μας κούρασες. Ο κόκκινος θα δει τα συλλαλητήρια από το Ηρακλής TV. Εκεί θα είμαι, φίλε. Άμα θες, έρχεσαι εσύ. Εντάξει. Όποιος θέλει, έρχεται. Όποιος θέλει. Κόκκινε, θα πας εσύ. Εννοείται. Θα πας. Εννοείται. Τον παπά το ρώτησες, σε αφήνει. Γιατί θα μου απαγορεύσει. Αφού είπε όχι. Ποιος είναι αντίθετος. Παίρνουν ποιος είναι. Ρε Κόκκινε, ούτε την εφημερίδα που δουλεύεις δεν διαβάζει. Ρε, ούτε την εφημερίδα που δουλεύεις δεν διαβάζει. Ποιος είπε όχι. Πού να σε ρε. Έλα εδώ, ρε Κόκκινε. Πού. Δεν διαβάζεις, αλλά ψάχνει να βρεις. Έλα εδώ, ρε Κόκκινε μου, γλυκέ μου. Διάβαζε τι μέτρα, σπορ, δεν πειράζει. Θα μου πει εδώ ούτε τα ρατατά δεν διάβαζε μικρό. Εσύ προπονούσουν, ναι. Ούτε Μακεδονία ούτε παράγωγό τη. Λοιπόν, η Εκκλησία έχει μαρτυρήσει για το λόγο. Η Εκκλησία έχει μαρτυρήσει με το λόγο και το αίμα κλήρου και λαού στην ελληνικότητα Μακεδονία από αρχαιοτά των χρόνων, γι' αυτό και δεν μπορεί να αποδοθεί στην Μακεδονία ή παραγωγού του. Παρακολουθούμε με πολλή αγωνία αλλά και συγκίνηση το θέμα. Τώρα ο Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, κύριος Ιερώνυμος. Πήραμε ορισμένες αφορμές, συζητήσαμε, καταλήξαμε σε μερικές απόψεις του θέματος. Δεν μπήκαμε σε βάθος όμως. Παρακολουθούμε με πολλή αγωνία αλλά και συγκίνηση το θέμα. Τόνισε μιλώντας σε δημοσιογράφους ο Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, κύριος Ιερώνυμος. Σε ρώτησε αν θα λάβει μέρος η Εκκλησία στα συλλαλητήρια που διοργανώνονται. Απάντησε ότι δεν συζήτησαν για αυτό το θέμα. Ωστόσο δήλωσε ότι ο ίδιος είναι εναντίον αυτών. Πάρτο και διάβαστο. Διάλειμμα. Μετρόπολης 95,5. Η συχνότητα των σπορ.
Το 1982, στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Ράλι, μία οδηγός αγώνων πίστεψε στον εαυτό της και κατάφερε αυτό που δεν έχει καταφέρει καμία μέχρι σήμερα. Να είναι η πρώτη γυναίκα οδηγός που τερμάτισε στη δεύτερη θέση. Γιατί όταν είσαι γεννημένος νικητής, το παιχνίδι το κάνεις εσύ. Wingmasters.gr. Τώρα και στην Ελλάδα. 25.000 live παιχνίδια κάθε μήνα. Cash out, αμέτρητα ειδικά στοιχήματα και άμεσες αναλήψεις. Wingmasters.gr. Εσύ κάνεις παιχνίδι. Παίξε υπεύθυνα. Τα παίγνια επιτρέπονται σε άτομα άνω των 21. Αρμόδιος ρυθμιστής MGA. Υπάρχει κίνδυνος εθισμού και απώλειας περιουσίας. Και θεά 2-10-92-37-7-77. Και γυρίζω σπίτι και βλέπω τη γυναίκα μου να έχει φορέσει τα καινούργια παντοφλάκια της, να έχει ανάψει το καινούργιο θερμαντικό και αραχτεί στο καινούργιο μας καναπέ να συναρμολογούν με το μικρό το καινούργιο του παιχνίδι. Της λέω κατάλαβα. Άρχισαν οι εκπτώσεις στο Σκλαβενίτη. Εκπτώσεις στο Σκλαβενίτη. Στα είδη ρουχισμού και σπιτιού, τα εποχικά, τα ηλεκτρικά είδη και τα παιχνίδια από 10 έως και 30%. Σας περιμένουμε στα υπερμάρκετ μας στη Θεσσαλονίκη. Περιφερειακή οδός Νέας Ευκαρπίας Θεσσαλονίκης. Εμπορικό κέντρο Μακεδονία, το Μπάζι 15. Εμπορικό κέντρο One Σαλόνικα, Γιαννιτσών και Κολέτη. Σκλαβενίτης. Τόσο φθηνά όσο πουθενά. Είμαστε η εταιρεία Κρέατα Χατζιαγόρου. Παρακολουθούμε όλα τα στάδια παραγωγής από τη σφαγή έως την τυποποίηση και τη συσκευασία στις πρότυπες εγκαταστάσεις μας στην Κρυθιά Θεσσαλονίκης. Στα καταστήματά μας, ο καταναλωτής ξέρει τι παίρνει. Κάθε προϊόν έχει επάνω την μέρα εξφαγής, όπως και τον κτηνοτρόφο. Γιατί θέλουμε ο καταναλωτής να έχει δικαίωμα επιλογής. Κρέατα Χατζιαγόρου, με τη φροντίδα της οικογενειακής επιχείρησης. Σε τρία σημεία, στο κέντρο Αγορά Καπάνη, Βλάλη 35. Και στον Εύωσμο, στην Εθνικής Αντιστάσεως 31 και στην Εφροσύνης 24. Κρέατα Χατζιαγόρου, υπόθεση οικογενειακή. Ιανουάριο στο Mega Outlet. Εκπτώσεις στις εκπτώσεις με ακόμα πιο χαμηλές τιμές. Mega Outlet. Οι χαμηλότερες τιμές στη Θεσσαλονίκη πάντα. Κυριακή 14 Ιανουαρίου, ανοιχτά. Το Ford μου το προσέχω σαν τα μάτια μου. Γι' αυτό μόνο Ford στάθη Σίγμα καινή. Εξουσιοδοτημένο συνεργείο Ford. Τους ξέρω και με ξέρουν. Προσέχουν το Ford μου, προσέχουν και μένα. Ford στάθη Σίγμα καινή. Εξουσιοδοτημένο συνεργείο Ford. Εκεί κάθε πελάτης είναι απλά μοναδικός. Συνεχής εκπαίδευση για εγγυημένη ποιότητα σε κάθε εργασία και οι καλύτερες τιμές. Ford στάθη Σίγμα καινή. Εξουσιοδοτημένο συνεργείο Ford στη Χρυσαυγή Λαγκαδά. Μόλις 20 λεπτά από το κέντρο της Θεσσαλονίκης. Και πλήρης τεχνικός έλεγχος, εντελώς δωρεάν. Κλείσε το ραντεβού σου τώρα. Πρόσεχε τι τάζεις, γιατί παίζει να το πιάσεις. Αυτή την Πέμπτη, τουλάχιστον 4.300.000 ευρώ στο jackpot του Τζόκερ. Κατάθεση δελτίων μέχρι την Πέμπτη στις 9.30 το βράδυ. 20 χρόνια Τζόκερ από τον ΟΠΑΠ. Ρυθμιστή σε ΕΕΠ. Συμμετοχή μόνο σε άνω των 18. Κίνδυνος εθισμού και απώλειας περιουσίας. Γραμμή στήριξης 1114. Παίξε υπεύθυνα. Νίκο, τι μπαταρία φορά στο αμάξι. Α, καλώς ήρθες στο κλαμπ. Ποιο κλαμπ? Στάνταρ κλαμπ, φιλαράκι μου. Γιατί στάνταρ φοράω στο αυτοκίνητο, στάνταρ και στο μηχανάκι. Στάνταρ και στο UPS, αλλά και παντού στάνταρ θα φοράω. Γιατί? Γιατί στάνταρ φοράμε όλοι! Εκτός από εσένα! Ιδιώτες αλλά και επαγγελματίες. Άντρες, γυναίκες, παπάδες, καστανάδες, καφετζίδες, ταξιτζίδες, μηχανόβοι, αγρότες, κυνηγοί, αλλοδαποί, καλικέριδες γιατροί. Αλλά και η Μαρία που δεν ξέρει τι είναι μπαταρία. Και αυτή στάνταρ φοράει! Στάνταρ. Τρία καταστήματα στην πόλη και ένα τηλέφωνο. 2310 523 014. Θες μπαταρία? Βάλε στάνταρ. Ίσως μπορείς να τα βρεις και αλλού. Σίγουρα δεν μπορείς να τα βρεις όλα σε ένα σημείο. Και σίγουρα όχι σε αυτές τις τιμές. Spirit. Τα μοναδικά εξειδικευμένα cash and carry ποτών, αναψυκτικών, χυμών. Με 3.500 κωδικούς και ανθρώπους πρόθυμους να σε εξυπηρετήσουν. Spirit Θεοδωρίδης. Λαγκαδά 357, Σταυρούπολη. Πολυτεχνείου 4, Κέντρο. Πλαστήρα 46, Χαριλάου. Spirit. Για ό,τι πίνετε. Το πρωινό δεν μπορεί να περιμένει μέχρι το μεσημέρι. Το ίδιο και οι ανάγκες σου. Γι' αυτό στα Lidl έχουμε και χαμηλές τιμές κάθε μέρα και σούπερ προσφορές. Από Πέμπτη έως Κυριακή. Δημητριακά Τσόκο Σέλς 500 γραμμάρια 25% φθηνότερα 1,45. Μπισκότα γεμιστά με κακάο 500 γραμμάρια 28% φθηνότερα 1,35. Και πατάτες Κύπρου Νέας Οδειάς συσκευασία 3 κιλών το κιλό μόνο για λίγο 89 λεπτά. Lidl. Κάθε μέρα αξίζει. Μετρόπολης 95,5. Ραδιόφωνο με κορυφαίες επιδόσεις. Baby, if you strip, you can get a tip, cause I like you just the way you are. I'm about to strip and I want it quick, can you handle me the way I are? You don't need the cheese or the car keys, girl, I like you just the way you are. Let me see you strip, you can get a tip, cause I like, I like, I like, I like, I like. Jump, it's official. Yeah, yeah. We're taking over. Remix.
Λοιπόν, εδώ είμαστε και ανοίγουμε γραμμές στο 2310 και τα 390, 955 και ενώ το μήνυμα στο 54340. Παρέα με τη Hyundai Εσκιάδης Μπαλοδήμος στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Αθηνών. Εκεί όπου μπορείτε να βρείτε όλα τα μοντέλα της Hyundai προκειμένου να τα οδηγήσετε να κάνετε το περιβόητο test drive. Και μπορείτε να μάθετε περισσότερα, να βρείτε και τις καλύτερες τιμές αγοράς τηλεφωνώντας στο 2315-9690. Η Hyundai Εσκιάδης Μπαλοδήμος που είναι στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Αθηνών, λίγο μετά το ΑΚΤΕΟ. Ξέρω. Ξέρεις. Ναι. Ο Λουκανίδης ήταν ηγέτης. Ναι, το είπαμε αυτό. Ξέρεις τι σημαίνει ηγέτης. Το είπαμε αυτό. Να παίζεις Άρης Πανσεραϊκός, να σου κάνει 0-1 ο Πανσεραϊκός στη Χαριλάου, από λάθος του Ραπτόπουλου. Σοβαρό λάθος μέσω του στόπερ. Λέω ο Βουλκανίδης, θα τους πατήσω εγώ μόνος μου. Μπράβο. Περνάει center for και θα το γυρίζει 2-1 με δύο κεφαλιές. Τέτοιος ο Χατζηπαραγής δεν ήταν. Λοιπόν. Άκουδο. Δεν είναι έπαιζε πληρέστερο στις θέσεις. Μην είπα πληρέστερο. Ξέρεις τι έκανε στο Καραϊσκάκι. Ξέρεις τι έκανε στο Καραϊσκάκι ο Λουκανίδης. Στον ημιτελικό. Ούτε ο Τσίριτς ούτε τίποτα. Μόνος του. Έκανε εσωτερικές αλλαγές. Έβαλε χαφ τον πατέρα μου. Τρίτο στόπερ αυτός με τον Σπυρίδωνα και τον άλλο, το Γαϊδούρι, το Σεμερτζή. Και οι άλλοι βομβαρδίζανε. Με το Χριστίδη να πιάνει και τα out. Βομβαρδίζανε. Και σου έλεγα, εγώ δεν καταλαβαίνω τίποτα. Και πηδούσε μέχρι το Θεό. Μπορεί να είχε επιτόπιο άλμα πιο πολύ από τον Γκάλι. Ή να ήταν στα 75 σάντιμετρ. Μιλάμε για τέτοιο αθλητή, τέτοιο παιδάρα. Αλλά σε είπε ένας γέρος εκεί που στο καφενείο, πληρέστερος. Θα πει πληρέστερος, παιδαράς ήταν. Ξέρεις, θα πει παιδαράς. Ολόκληρη Παναχαϊκή έριξε. Για δωροδοκία. Με την τράπουλα. Άμα θέλετε να μιλήσετε για το Λουκανίδη και για οποιοδήποτε να τον τιμήσετε, δεν άλετε τα τύπης. Πάμε στον κόσμο. Ή θα αφιερώσετε ή δεν άλετε παπαριές. Πάμε στον κόσμο τώρα. Έλα, άιτε. Πάμε. Ήταν ο Χατζηπαναγής στον Ηρακλή αυτός που ήταν και τη σύνθεση και τη. Μπορεί να το βουλώσει. Όχι, δεν μπορεί να το βουλώσει. Κλείσε το μικρόφωνο. Κλείσε το μικρόφωνο, ρε χοντρομπάλα. Σου πω για τον Χατζηπαναγή, σου φτύξαμε τον Χατζηπαναγή. Κλείσε το μικρόφωνο. Και έκανε ο Κοφίδης. Ναι. Και είναι γυμαϊμού ο Κοφίδης. Έκανε κουμάντο. Κλείσε. Και δεν έκανε ο Χατζηπαναγής. Παρακαλώ. Γεια σας. Και τον έλεγε στο Χατζηπαναγή. Παρακαλώ. Τι θα κάνουμε. Έλα, δεν ξέρω εγώ. Δεν ξέρω εγώ Σάβα. Μίλα, φίλε. Τι είπα Σάβα, τι Σάβα. Γιατί ξέρει γυμαϊμού από μέσα. Γιατί Σάβα έκανε, Σάβα. Χατζηπαναγή δεν έμενε μπροστά. Κατάλαβες τι είναι η μικρή ομάδα. Έχει πρόβλημα στο μυαλό, τι να το κάνω. Ρε. Το ξέρω, ρε Γιώργο, αλλά είναι ζώο, τι να το κάνω. Ναι, πες το, γι' αυτό θέλω να πω κάτι. Δεν αφήνει να μιλήσει ο άλλος. Ναι, ας έρθει κοντά. Πρέπει να έρθει κοντά. Τι θέλει. Έλα, Κώστα. Φώναζε ρε φίλε, τι έγινε, στο λαρίγι τι έχει πολύποδα. Φώναζε, ας ακούσουμε. Μήπως ακούς, αφού μιλάς συνέχεια. Μιλάω, αλλά δεν σε ακούω. Hands free, τι έχεις. Χάνς φρυέ και ο Βλάξ. Ακούγομαι. Όχι, δεν ακούγες. Γιατί δεν ακούγομαι. Τώρα ακούγες. Με τον Γρηγόρη πώς μιλούσε. Ο Γρηγόρης είναι ο κουφός, είναι. Εγώ που έχω διαφτιά δεν σ' ακούω. Εγώ είμαι κουφός. Σ' ακούω, αλλά. Κώστα. Κώστα. Άντε πάρ το πάλι, ναι. Ανέφερες δύο φορές, τρεις φορές και από χθες για το Χίτλερ και για το Άγιο Όρος. Έτσι. Λέω στο YouTube για το κόκκινο που λέει για τις επαναστάσεις, μακεδονομαχίες και τέτοια. Ας μπει στο YouTube, αυτό το είπα. Για να βγαίνει να λες ένα τέτοιο πράγμα, πρέπει να γνωρίζει την πηγή του. Ποιο το έγραψε στο YouTube. Ρε, ας την πηγή. Μπες εσύ να το δεις και ας την πηγή του. Όχι, άκουμε ένα, άκουμε ένα. Ας την πηγή του. Η πηγή του είναι από τη γερμανική τηλεόραση. Η πηγή είναι, άκουμε ένα. Η πηγή είναι το εργατικό περιοδικό μαρξιστική επιθεώρηση θεωρία και πολιτική. Τι με νοιάζει εμένα, ρε. Και τι έγινε. Ένα, να σε πω. Γιατί κακό είναι. Άκου να σε πω, ρε, παιδί μου, δεν μπορεί να ακούσει. Μα να μάθει. Ναι, για πες. Άκου. Γιατί καλέσανε, στείλανε εντολή στο Χίτλερ να βοηθήσει το Άγιο Όρος. Γιατί. Άμπραβο. Εδώ είναι το ζουμί. Και το τι έκανε. Το μαρξιστικό. Ναι, για πες. Δεν το αναφέρει. Διότι με την τριπλή κατοχή που είχε στην Ελλάδα από Βουλγάρους, Ιταλούς και Γερμανούς, οι Βούλγαροι κατευθείαν πήγαν στο Άγιο Όρος και μέχρι να πεις Κίμηνο σηκώσανε όλα τα κειμήλια και εικόνες και θησαυρούς και τους πήγαν στη Βουλγαρία. Έτσι, μας έσωσε ο Χίτλερ τις εικόνες, ε. Άκου εδώ, άκου εδώ. Οι Ναζί. Μάλιστα. Και στείλανε στολή στο Χίτλερ και ο Χίτλερ αμέσως το σταμάτησε και του ζήτησε να επιστραφούν αμέσως τα κρεμμένα πίσω. Μάλιστα. Λοιπόν,
Αυτό ήταν μια. Δηλαδή, και έγανε δηλαδή στην Ελλάδα τα χωριά ο ηγείο και σώσαν τι εικόνε από τα γερόρε. Κατάλαβα, φίλε, επόμενη γραμμή. Ευχαριστώ, ναι. Για χαρά, κατάλαβα. Και έγανε στο Μεσόβουνο τη γιαγιά Ζαμπέτα, να πούμε Γερμανοί και του Εβραίου, αλλά σώσαν τι εικόνε. Καλό άνθρωπο ο Χίτλερ, πολύ καλό. Κόκκινε, δεν τα ξέρει αυτά, έτσι. Σε βλέπω, είμαι μαθή να πούμε. Καλημέρα, ναι. Γεια σου, Κώστα. Γεια σου, φίλε. Κώστα. Ναι, φίλε. Γιατί οι Αμερικάνοι θέλουν να αναγνωρίσουν τα Σκόπια ως Μακεδονία. Προφανώς κάποιο συμφέρον θα έχουν. Όχι, όχι. Οι Ρώσοι κατεβαίνουν προς τα Σκόπια. Ήδη υπάρχουν ρωσικά στρατόπεδα που εκπαιδεύονται Ρώσοι στρατιώτες στη Σερβία. Και τώρα θέλουν να μπουν στα Σκόπια οι Ρώσοι. Και οι Αμερικάνοι γι' αυτό του καίει να πούνε τα Σκόπια Μακεδονία. Του καίει, ρε φίλε. Ωραία, του καίει. Το ξέρω. Όχι, όχι, όχι φίλε. Δεν του καίει αυτό. Δεν του καίει αυτό. Κάτσε από εδώ. Θα μα πει ο κόσμο. Μισό λεπτό, μίλη. Ο Γκάζο να έχει, να το πει ο Γρηγόρη. Λέγε κόκκινο. Δεν του καίει αυτό. Τι του καίει. Του καίει να τελειώνει το θέμα. Ναι. Να του πούν όπω να είναι. Ναι. Και να μπουν στο ΝΑΤΟ. Αυτό είναι. Δεν άρα λέει ο κόκκινο. Δεν έχουν συγκεκριμένο. Ο Αμερικάνο λέει, συγγνώμη. Ο κόκκινο ναι. Λέει το εξή. Και το άκουσα και χθε. Και είναι μια τοποθέτηση επίσημη. Λέει ο Γρηγόρη. Ότι ναι. Τον Αμερικάνο τον ενδιαφέρουν τα προσωπικά του συμφέροντα. Τα επεκτατικά του οικονόμα τον ενδιαφέρει, ναι. Τίποτα άλλο. Δεν τον νοιάζει, λέει όμως το όνομα. Και έρχομαι εδώ σε αυτό που λέει ο Γρηγόρης και λέω το εξής. Αυτό βαραίνει δύο φορές την ελληνική πλευρά. Γιατί? Γιατί η εξωτερική πολιτική της Ελλάδος φαίνεται ότι είναι αθλειότατη έναντι της εξωτερικής πολιτικής των Σκοπιανών. Κωστά, άκου Γρηγόρη, εάν δεν τους νοιάζει. Και γιατί άμα δεν τους νοιάζει οι Αμερικάνοι προσφέρουν τα Σκόπια Μακεδόνια. Συγγνώμη, αφού δεν τους νοιάζει και αφού τα έχουμε καλά εμείς με τους Αμερικάνους και τις βάσεις μας όλα αυτά εδώ πέρα. Εμείς θέμε. Εκεί καταλήγω. Εμείς θέμε. Επόμενη γραμμή. Είπε κανείς Κώστα, αυτό, ναι, φύγει επόμενος, ναι. Μάλιστα, ναι. Έλα, ρε. Καλώς τους πατριώτες. Λοιπόν, άκου να δεις τώρα. Επειδή τα πράγματα είναι σοβαρά, δεν θα με διακόψεις. Λοιπόν, πρώτα-πρώτα υπάρχουν οι Γερμανοτσολιάδες σαν και σένα. Ακούς και ο Ακαταλόνος. Εσύ με τη Σκοπιανή τη σημαία σε είδα στο συλλαλητήριο πάντως. Εσύ με το Μικι Μάους, άκουρε που θα πάρει το λάβαρο της Επαναστάσεως και θα βγει και ο Σαββίδης. Δεν τρέπεσε λιγάκι ρε Κολοτούμπα. Γιατί τον ΠΑΟΚ εκπροσωπεί. Τη μεγαλύτερη ομάδα της Βόρειο Ελλάδος. Μακεδονίας. Μια ομάδα αλφαεθνική έχουμε. Άκουρε, δεν θα με διακόψεις είπα. Λοιπόν, άκουρε δεις. Και δεύτερον, πώς γίνεται εσύ να πούμε. Είχαμε τον Βλαχόπουλο, μόλις πήγε να μιλήσει ο Πάγκος για Ηρακλή, τον έκοβε να πούμε το βάδια. Μόλις πήγε να μιλήσει το Πάγκος, θα βγήκε ο άλλος, άλλο φρούτο τώρα. Ποιος? Ο Πλιάκος. Ο Πλιάκος. Τι μιλάς τώρα, η μειοψηφία και αυτά. Λοιπόν, επειδή πήρατε γραμμή, ακούς Ραπτόπουλε. Από ποιο πήραμε? Πίφτη, επειδή πήρες γραμμή. Ναι. Πάνια τώρα να, τον Ηρακλή να τον ξεφτυλίσεις. Εάν ήταν παίκτης του Ηρακλή, ο Λουκανίδης θα έλεγε και στα αντίθετα. Σιγά, μην πήγαινε ο Λουκανίδης. Αλλά δε, γιατί το Χατζηπαναγή δεν μπορεί να μια τρίχα. Ποιο Χατζηπαναγή, μωρέ, τέτοια μπάλα στον κόσμο δεν υπήρχε να ξέρει άνθρωπος και έκανε ο Κοφίδης το κουμάντο. Εγώ δεν ξέρω, ο Κοφίδης ξέρει. Το Σάββατο ρωτήστε. Αυτός έπρεπε να είναι ηγέτης στον Ηρακλή ο Χατζηπαναγής να πάρει πρωταθλήματα. Άντε να πούμε τέτοια μπάλα, τέτοιο ταλέντο. Τέτοιο ταλέντο, καρικουμάντο Σάββα. Που είστε εργολαβία να γκρίξετε τον Ηρακλή. Θυμάσαι τότε που έβγαζε χωνή για τον Ηρακλή. Και ο Σαββίδης το βρίσατε τη μάνα του, κάνατε τώρα, κόπτατε για τον Μπαρμπαλιά. Ποιος ο Μπούζας. Ποιο Μπαρμπαλιά λέει, τι λένε. Να σε καλά, να σε καλά, παρακαλώ. Τι να σε καλά ρε, σχολίασε αυτά που λέει. Τι χασμούρια σκέφτεται. Λέει για κάτι το οποίο είπε ο Μπούζας. Ναι. Ο Μπούζας να είπε εδώ αποκλείεται. Ο Μπούζος μπορεί να είπε. Τι τεντώνεσαι. Παρακαλώ. Ανέβηκε. Ρεύεσαι, κάνεις. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Καλησπέρα, κύριε Κόκκινο. Εδώ είναι ο κύριο Κόκκινο. Εδώ είναι. Κύριο. Καλησπέρα, κύριε Κόκκινο. Ναι. Καλησπέρα, κύριε Αυτόπουλε. Καλησπέρα. Γεια σα. Ονομάζομαι Μόρντεχάι Μπέζας. Τι λέει, Μόρντεχάι. Ονομάζομαι Μόρντεχάι Μπέζας. Εβραίο είσαι. Ναι, συγγνώμη. Έλληνας Εβραίος. Τι θες να είναι, από τη Χίο θες να είναι. Εσύ κατάλαβες από το όνομα. Βέβαια κατάλαβα τον άνθρωπο ότι είναι από την εβραϊκή κοινότητα. Το κατευθείαν. Ναι. Για λέγε φίλε. Λοιπόν, είναι πολύ συγκινητικός ο αγώνας που κάνατε αγαπητέ κύριε Κόκκινε για τη Μακεδονία, αλλά θα σας πω κάτι. Μην περιμένετε από τους Ελλαδίτες Έλληνες να κάνουν κάτι, να καταφέρουν κάτι. Όλοι αυτοί μαζί δεν μπορούν να κόψουν ούτε μισό φύλλο τυρόπιτα. Να το. Αντίθετα, οι Έλληνες Εβραίοι, εμείς οι περήφανοι σιωνιστές, με δύο-τρεις κινήσεις στο παγκόσμιο γίγνεσθε, θα σώσουμε τον άνθρωπο. Σώσε την κατάσταση, γίγαντα.
Εσείς αγαπητέ μου κύριε Κώστα είστε πολύ αγαπητός στην εβραϊκή κοινότητα, να το γνωρίζετε αυτό. Και όχι μόνο επειδή... Στο... Πήγαινα στον Άρη μικρός, Αντιπαθείτε τον Χίτλερ, αλλά γιατί έχετε και πολλά από τα αγχούγια μας, τα οποία έχουμε κι εμείς. Δηλαδή τι, δηλαδή αυτό... τι. Δαγκώνουν τη δεκάρα κι αυτοί. Θα σας πω σε λίγο, μην ηρωνεύεστε κύριε Κώστα. Ο κόκκινος είναι κουβαρτάς. Συγγνώμη κύριε μου, δεν λέει ο κόσμος όπως κάνουν. Συγγνώμη, επιτρέψτε μου. Όπως λένε για τους ποντίους βγάζουν ανέκοδα, για τους Εβραίους λένε ότι είναι τσιγκούνιδες. Σας είπα κάτι κακό. Ευλογημένο να είναι το όνομά σας, αλλά. Εγώ κάνω. Εγώ από κοντά θα σας φέρω και ένα βιβλίο του Σταλμού στην κεφάλα σας, τη μεγάλη. Λοιπόν, συνεχίζω. Εγώ κάνω και περιτομή, κύριε. Να ξέρετε. Είστε έτοιμος να περάσετε μέσα από τη ΣΤΟΑ. 16 χρονών τι έκανα. 16 χρονών. Ναι. Πιστεύω ότι και το καπελάκι θα σας πάει πάρα πολύ. Θα είναι σούπερ. Θα είναι τώρα που δεν έχει μαλλιά θα ταιριάξει κατευθείαν. Σωστό. Γάντι στο κεφάλι του. Επίσης εύχομαι η αγαπημένη μου ομάδα, ο Άριος Θεσσαλονίκης, ναι, να βρει το δρόμο του, γιατί με τους πόντιους που έχει μπλέξει τα τελευταία πολλά χρόνια, καταραμένο το όνομά τους, ναι, δεν το αναφέρω καν, η ομάδα βρίσκεται μεταξύ φθοράς και αφαρσίας. Και εύχομαι στην ομάδα της Κλεάνθης εκεί πέρα, σε αυτό το σωματείο, καταραμένο το όνομά του, τι να σας πω, να βρεθεί σε μια σπάθεια αυτοδιάλυσης. Πάντως να ξέρετε κάτι αγαπητέ κύριε Κόκκινε, εσύ ότι πώς ξέρεις. Οι Έλληνες Εβραίοι θεωρούμε την Θεσσαλονίκη τη δεύτερη Ιερουσαλήμ. Κόψτε να. Και... Όχι, κόψτε να ρε. Τα έχεις καλά με τους Εβραίους. Κόψτε να ρε. Μη. Κοπρόσκυλο. Στο καιροκομείο θα σε βάλουν στο υπόγειο, μη Κόκκινε. Ναι. Καλημέρα. Ναι. Ναι. Καλημέρα στην παρέα. Έλα φίλε. Καλημέρα. Καλώς τον. Γρηγόρη, σ' άκουσα χθες προσεκτικά ο πρόλογό σου. Συγχαρητήρια πάρα πολλά. Συγκινήθηκε πολύ κόσμο. Σωστό. Ήταν εξαιρετικό ο πρόλογό σου, γιατί είναι κάποια σοβαρά πατριωτικά θέματα αυτά. Στον επίλογο λίγο το χαλάει το θέμα, Γρηγόρη. Ναι. Αφορούν όλους τους Έλληνες, θέλω να πω. Και ειλικρινά, νομίζω συγκινήθηκε αρκετός κόσμος. Γρηγόρη, σε ευχαριστούμε που ακούσαμε αυτά. Αν και μετά, να ξέρεις ότι εγώ προσωπικά έκλεισα το ράδιο, όταν ξεκίνησαν και βγαίνανε κάποιοι που μη χαρακτηρίσω τι λένε. Αν και είμαι λίγο αντίθετος σε αυτή τη μορφή δημοκρατίας που επικρατεί στην Ελλάδα, είμαι υπέρ της άμεσης δημοκρατίας. Δηλαδή θέλω να με ρωτάνε όταν πηγαίνουν να αγοράζουν πολεμικά αεροσκάφη, όταν θέλουν να κάνουν Ολυμπιακούς αγώνες. Δεν μπορεί στη χώρα που δημιουργήθηκε και γεννήθηκε η δημοκρατία, το τελευταίο δημοψήφισμα να είναι το 1974, αν δεν κάνω καλά, για το βασιλιά και να ερχόμαστε στο 2015, ας πούμε, με ένα ναι όχι της πλάκας. Θέλω να επισημάνω επίσης ότι, όπως είπε και κάποιος άλλος φίλος που άκουσα πριν, ότι δυστυχώς, ευτυχώς ή δυστυχώς, οι πρωθυπουργοί της Ελλάδος είναι μαριονέτες πάρα πολλά χρόνια τώρα. Δεν υπάρχει πατριώτης που φωνάζεις Γρηγόρη εσύ. Γιατί. Ήταν ο Ανδρέας Παπανδρέου, ρε φίλε, γι' αυτόν. Περίμενε, για τον Ανδρέα Παπανδρέου, θέλεις να ακούσεις. Άκουσα από μένα, φίλε, να εξυπνώ κάποιον Έλληνα πολιτικό. Ναι, είπε για τον Ανδρέα. Φίλε, άκουσε από μένα να εξυπνώ Έλληνα πολιτικό. Ναι, ναι, τον Ανδρέα Παπανδρέου τον έχει μια δυναμία ο Γρηγόρης. Δεν κακό. Όχι, Γρηγόρη, δεν είπα αυτό, είπα το αντίθετο. Ότι που είπες ότι δεν υπάρχει ένας πατριώτης. Φυσικά και δεν υπάρχει, γιατί θέλω να πω στον Κώστα τώρα αυτό που είπε τώρα για τον Ανδρέα τον Παπανδρέου. Το κόμμα, το Πασόκ, να ξέρεις ότι ιδρύθηκε με λεφτά της οικογένειας Ροκφέλλερ. Μία από τις πιο διάσημες οικογένειες, μασονικές οικογένειες του κόσμου για να τον ελέγχουν. Και για να μάθει και ο κόσμος κάτι ιστορικό, όταν ο μεγάλος αυτός ηγέτης που λένε κάποιοι, που για μένα ήταν ο μεγαλύτερος λαοπλάνος που έχει περάσει. Όκαλε, όχι, ήταν ηγέτης ήταν. Τον διαδέχτηκε κι άλλος ένας τώρα βέβαια. Θέλω να φίλε, πω ότι όταν είπε Τσοβόλ. Μισό λεπτό, σε παρακαλώ κάτι. Ναι. Μπορούμε να πούμε για αυτά, να μιλήσουμε όποτε θέλεις. Τώρα που πρέπει. Έχω λόγο που ρωτάω και αν διαφωνείς, διαφώνεις. Αν πιστεύεις ότι τώρα έχουν θέση αυτά, τη στιγμή που πρέπει όλοι να είναι μια. Δεν με ενδιαφέρει αν ο άλλος είναι πρώην Πασόκος, πρώην Νεοδημοκράτης, πρώην Κομμουνιστής, πρώην Ακροδεξιός, πρώην Κεντρός. Με ενδιαφέρει να είναι Έλληνας. Αυτά, δηλαδή τα κομματικά. Και τα οπαδικά, λέω εγώ, δεν έχουν θέση. Πάει. Δηλαδή, ναι. Πιστεύεις θα βγει κάτι καλό με αυτό? Όχι, κάνω μια ιστορική αναδρομή. Ναι. Είναι όλοι μαριονέτες. Μήπως είναι καλό να γίνει κάποια άλλη στιγμή. Δεν θέλει το timing ο κόκκινος. Πάμε επόμενος. Πάμε. Αν πιστεύεις ότι προσπαθώ να σε αποστομώσω, οκ. Σχώρα με φίλε. Ίσα που νομίζω ότι συμφωνούμε απόλυτα, Γρηγόρη, εμείς οι δύο. Σε ευχαριστώ πολύ.
Να είστε καλά, παιδιά. Κόκκινε, με όλο το σεβασμό σε ρωτάω, γιατί τον ανέχεσαι, σημειώνει τόσο πολύ που δεν μπορώ να φανταστώ γιατί το κάνεις. Ποιος το λέει αυτό, ναι. Είναι το παρισμένος, φίλε, έχει πάρει ναρκωτικά, το λέω ευθέως στον αέρα, και επειδή είναι και λιγμένα, έχει σαλέψει. Επειδή θα φάμε πρόστιμο αν φάει ξύλο στον αέρα, ναι. Θα το φάει μετά. Μετά. Να αντέξει τον πόντο. Τον ναι. Πόντο, όχι τον πόνο. Ναι, ναι. Τον πόντο. Έλα, έλα. Πόντο, πόντο θα το αντέξει. Έλα, έλα, έβαλε ναι. Τη Δευτέρα πάλι. Άιντε. Έλα. Ναι. Η Ελλάδα oh. Ανήκει στους Έλληνες. Όχι, ανήκουμε στη Δύση. Α, καλά κάνετε. Θα πάτε εκεί στη Δύση. Ανήκουμε στη Δύση λοιπόν. Και με αριστερά κυβέρνηση. Σε πείραξε στα 71 που έγινε ο λαοπλάνος. Ο γέρος της Βούτσανα, σε παρακαλώ, ώρες-ώρες, είσαι καλύτερος. Μην το χαλάς. Δεν ήτανε γέρος της Δημοκρατίας. Τα νησιά άνοιξε για να πάει τους κομμουνιστάς εκεί. Από πού και ως πού γέρος της Δημοκρατίας, βρε. Μην απαντήσεις, σε παρακαλώ. Ο γέρος της Δημοκρατίας και ο Πατακός ήταν χουντικός δηλαδή. Αηδίες. Ο γέρος της Δημοκρατίας Παπανδρέου. Και τα νησιά τα έκανε αυτός. Ενημερώνω κάποιους φίλους ναι. Και για τα απειλητικά μηνύματα. Απειλητικά ποιος εστέλνει. Ναι. Αν έχει πολύ κόσμο ετοιμαστείτε για νέα Μαρφίνη, για τον άλλον φίλο που βγαίνει με nickname, ότι και η δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος και η ασφάλεια γνωρίζει πάρα πολύ καλά να ελέγχει τα πάντα όσα συμβαίνουν. Άμα δεν σε σκοτώσουν δεν κουνιάται κανένας κόκκινο. Το νου σας. Ούτε η αθλητική βία. Το ούτε... νου σας. Άρα το καθένας ανοίξει ηλικία επιχείρηση. Άλλο δια... Και ποιο... Ξέρετε εσείς τι... Εσείς γνωρίζετε τη μετοχική σύνθεση. Τη γνωρίζετε. Εγώ ξέρω ότι ο Παπαδαφυρίου... Δεν με απαντάτε κύριε μου. Γνωρίζετε τη μετοχική σύνθεση των εταιριών. Ποια? Τη μετοχική σύνθεση αυτών των εταιριών. Τη γνωρίζετε. Αν είναι Έλληνες, Τούρκοι, Εβραίοι ή Αμερικάνοι το ξέρετε. Ποιον εταιρείο είναι κοκκινέ. Τον καζίνο. Μα τι με δε βέβαια, εγώ ξέρω ότι έχει άδεια το καζίνο και προτρέπουμε τον κόσμο από εδώ να πάει. Ποιος το προτρέπει κύριε μου, πείτε μου έναν. Κοιτάξτε, όταν κάνεις μια διαφήμιση, δύσκολο έχει διαφήμιση. Να αγοράσει κάποιος το προϊόν που διαφημίζεις. Κύριε μου, το ραδιόφωνο και η εφημερίδα είναι μέσα ενημέρωσης. Για να μπορέσουν να είναι βιώσιμα, χρειάζονται και διαφημίσεις. Ναι, εντάξει, από τις 99 βγάλα και μία η οποία είναι ανθεληνική. Αυτό θέλω να πω. Ποια είναι ανθεληνική, κύριε μου. Εγώ όταν διαφήμιζα στο χρυσό, δεν είχα αντίρρηση. Δεν είχα καμία αντίρρηση όταν σε έλεγε ο κόκκινος, ο Ραπτόπουλος για το χρυσό. Πολύ καλά κάνατε. Ο Ραπτόπουλος βλακίες λέει, καμία νόμιμη εταιρεία, καμία νόμιμη εταιρεία δεν μπορούμε να μην τη διαφημίσουμε. Όπως υπάρχουν και πολλές ελληνικές επιχειρήσεις, οι οποίες λόγω της φορολογίας έχουν την έδρα τους στα Σκόπια. Θα τους μια επιχείρηση τουρκική. Συγγνώμη κύριε μου. Συγγνώμη κύριε μου. Την Τουρκία θα τη βάλεις μέσα. Αν βάλω τι. Βιάζεται μια τουρκική εταιρεία και σου λέει διάφορα τα οποία είναι ανθεληνικά. Θα τη βάλεις στη διαφήμιση. Τι ανθεληνικό έχει το καζίνο, για πείτε μου. Να λέει κάτι, παιδί μου, το περιεχόμενο ότι θα βγάλει ένα συμπέρασμα κάτι ύποπτο, ανθεληνικό. Θα τη βάλει στη διαφήμιση. Ποιο είναι το ανθεληνικό που λέει το καζίνο, πείτε μου. Δεν ξέρω κάτι, μπορεί να πει, ξέρω εγώ ότι. Όταν θα, μου πείτε επιχείρημα, να μιλήσουμε επί κάτι υπαρκτού. Όταν θα υπάρχει κάτι ανθεληνικό, να το κόψουμε, να το στείλουμε στο αγύριστο. Ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Μέσα σ' άκρη θα είπε πολύ ωραίο προηγούμενος κύριος. Γάτα όμως ο Ραπτόπουλος δεν μίλησε καθόλου, μίλησε εσύ κόκκινε. Τέλος πάντων. Γιατί φίλε μου, η διένστασή σου ποια είναι. Μια χαρά τα είπε ο κύριος. Η ένστασή σου ποια είναι. Ότι άμα πιστεύεις στην ελληνικότητα της Μακεδονίας και θες να στηρίξεις τη Μακεδονία, δεν παίρνεις τέτοια διαφορά. Δηλαδή, ο επιχειρηματίας που πήρε την έδρα του από εδώ και πήγε στα Σκόπια, είναι ανθέληνας, είναι προδότης. Δεν ξέρω τι είναι εγώ. Απάντησε μου, ρε φίλε. Θα κοιτάξω να μην ψωνίσω παντελόνι από αυτόν. Ρε φίλε, γνωρίζεις ποιες εταιρείες έχουν έδρα τα Σκόπια. Δεν γνωρίζω, όποτε μαθαίνω δεν μ' αρέσει αυτό το πράγμα. Δεν στη Βουλγαρία, στο Βέλγιο, στην Κίνα. Καλά κάνετε και την πήρατε, απλά ο άνθρωπος τι σε είπε. Σε είπε. Τι αλάθος απάντησα, πες μου. Το θεωρεί υποκρισία. Δεν σε λέω ότι είπες λάθος. Γιατί ρε φίλε, σε κατευθύνω εγώ να πας εκεί. Δεν σου λέω ότι είπες λάθος. Σε κατευθύνει κανείς να πας εκεί. Δεν είπα ότι κατευθύνεις, διαφήμιση παίζει ό,τι θέλει κάνει ο καθένας. Αλλά σε είπε κάποια πράγματα. Προκαλεί το καζίνο τη Μακεδονία. Την Ελλάδα. Ραπτόπουλο είσαι εκεί. Εσένα ρωτάω, φίλε. Είπε συμφωνεί σε όλα. Πες μου. Θέλω να το πω κάτι. Όχι, απάντησε μου, σε παρακαλώ. Ναι, τι θέλει, Γιώργο, τι ανθεληνικό κάνει, δηλαδή, για πες μου.
Τι θα πει αν θέλει. Το καζίνο, τι αν θέλει ελληνικό κάτι. Τι σε είπα, άνθρωπο. Σε λέω ότι είναι μια χώρα που θεωρητικά είναι. Το καζίνο, τι αν θέλει ελληνικό κάνει. Αυτό. Ρε παιδί μου, τι θα πει αν θέλει ελληνικό. Σου λέει στηρίζει την οικονομία μια ξένη χώρα που υποτίθεται εκλέβει το όνομά σου. Λε εσύ, σαν Γρηγόρη. Στηρίζω την οικονομία. Στο συλλαλητήριο. Μάθε λοιπόν, φίλε μου, ότι το καζίνο το συγκεκριμένο το έχει Τούρκος επιχειρηματίας και τα λεφτά πάνε Τουρκία. Ακόμα χειρότερα, Τούρκος επιχειρηματίας που έχει καζίνο στα Σκόπια. Και εσύ θεωρείς δεν υπάρχει πρόβλημα να. Βασικά είναι πρόβλημα να πηγαίνει ο άνθρωπος γενικά στο καζίνο. Τέλος πάντων. Από δεν, το ένα μέχρι το άλλο, ρε φίλε. Δεν κατάλαβες κόκκινε κάτι. Είμαι χαζός, ρε φίλε. Ναι. Ευτυχώς που υπάρχει εσύ. Εσύ είσαι ο πρωταθλητής της βλακείας στην Ελλάδα. Κόκκινες. Όχι, άστον λίγο. Δώστε ένα λίγο. Γιατί τον κόβεις τον άνθρωπο. Γιατί τον έκοψες. Επειδή πάμε σε διάλειμμα γι' αυτό. Μετρόπολης 95,5. Σκοράρουμε ψηλά. Καλημέρα, Γιώργο μου. Οπ, τι κάνεις, Πεθερούλα. Τι να κάνω, παιδί μου, να πω καλά. Α, πω καλά, επειδή ρώτησες δηλαδή. Όταν μεγαλώσεις, παιδί μου, υπομονή κάνεις και κουράγια. Να, μίλαγα με τη Φωτεινή του Αποστόλη του Φούρναρη που μεγαλώσαμε μαζί. Δίπλα-δίπλα τα σπίτια μας στο Βαβακόφιτο, τα ίδια βάσανα και εκείνη, ξεχασμένη από όλους. Ήθελε, βλέπεις, ο Πεθερός να έρθουμε Αθήνα, να μεγαλοπιαστεί. Και τι κατάλαβε, τον έφαγε το άγχος και δουλειά. Βρε 142 ρίζες ελιές και 18 ποτέ. Λογοδιάρια. Ο τύπος της διάρειας που το Ταζεκτάν δεν μπορεί να αντιμετωπίσει. Ταζεκτάν. Η νέα εποχή στην αντιμετώπιση της διάρειας. Γεμιστά με κοιμά. Ούτε τη πω εγώ τι να βάλω. 1976 στον τελικό πρωταθλήματος ποδοσφαίρου. Ένας Τσέχος μεσοεπιθετικός έδειξε ποδοσφαιρικό θράσος και χάρισε τη νίκη στην ομάδα του, κάνοντας κάτι που δεν είχε δοκιμάσει ποτέ κανείς. Το σκαυτό πέναλτι. Γιατί όταν είσαι γεννημένος νικητής, το παιχνίδι το κάνεις εσύ. Winmasters.gr. Τώρα και στην Ελλάδα. 25.000 live παιχνίδια κάθε μήνα. Cash out. Αμέτρητα ειδικά στοιχήματα. Και άμεσες αναλήψεις. Winmasters.gr. Εσύ κάνεις παιχνίδι. Παίξε υπεύθυνα. Τα παίγνια επιτρέπονται σε άτομα άνω των 21. Αρμόδιος ρυθμίστης MGA. Υπάρχει κίνδυνος εθισμού και απώλειας περιουσίας. Και θεά 2-10-92-37-777. Λοιπόν, λέγε. Μπαγκέτα με κοτομπουκές. Χειροποίητη ζαμπορωτηρόπιτα ή μπεργκεράτο. Για πες άλλο. Άλλο. Today's Todaylicious. Μέρα νύχτα τέλεια κουζίνα. Today's keeping the city alive. Today. Οχ, πάρε μπρος, πάρε μπρος, σε παρακαλώ, μην με κρεμάσεις τώρα. Τα έφαγε τα ψωμιά του φιλαράκι. Τώρα θα σου πω τι θα κάνεις για να το ξεφορτωθείς οριστικά. Παίρνεις την άδεια κυκλοφορίας στο χέρι. Τηλεφωνείς στο 18133 για οριστική διαγραφή και κερδίζεις και μετρητά. Αφή Κωνσταντινίδη και οριστική διαγραφή του παλιού σου αυτοκινήτου αμέσως και στην καλύτερη τιμή. Πάρε τηλέφωνο στο 18133 ή μπες στο axa.gr. Με κάπα σίγμα, έτσι. Γιώργο, πότε θα φέρεις ξύλα? Παγώνω. Αγάπη μου, να, δεν βρίσκω πώς να τα ανεβάσω στον τρίτο. Έχω ξετινάξει τα ευρετήρια. Αχ! Μην ψάχνεις ευρετήρια. Πάρε απλά την Ήρια. Ήρια Group. Εμπορία καυσόξυλων και πέλετ. Δωρεάν η μεταφορά και το ανέβασμά του έως τον τρίτο όροφο. Ήρια Group. 2310-686876. Μην ψάχνεις ευρετήρια. Πάρε απλά την Ήρια. Σύμφωνα με τον Αϊνστάιν, ο χρόνος είναι σχετικός. Σύμφωνα με το λαό, ο χρόνος είναι χρήμα. Σύμφωνα με εμάς, ο χρόνος είναι σύμμαχος. Ταχυμεταφορές Σταυλαρίδης. Παραλαβές έως 10 το βράδυ. Παραδόσεις από 8 το πρωί. Ο συντομότερος δρόμος να μεταφέρεις ό,τι θέλεις σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Εγγυημένη παράδοση Σάββατο. Επιστροφή αντικαταβολής την επόμενη μέρα με μετρητά. Χαμηλότερες τιμές σε φοιτητές. Ταχυμεταφορές Σταυλαρίδης. Ο χρόνος με το μέρος σου. Στο ταυλαρίδης.gr και στο 2310-543-210. Χειμώνας σημαίνει Mediterranean Cosmos με εκπτώσεις έως 60% σε πάνω από 6.000 επώνυμα brands. Κερδίστε επιπλέον των εκπτώσεων 10% της αξίας των αγορών σας με την πιστωτική κάρτα Yes Visa από τη Eurobank στις συνεργαζόμενες επιχειρήσεις έως 28 Φεβρουαρίου. Mediterranean Cosmos, το κέντρο του κόσμου σου. Πάνω από 200 καταστήματα, 32 καφέ και εστιατόρια και 11 κινηματογραφικές αίθουσες. Η Gina Vista επιστρέφει με μια νέα μεγάλη επιτυχία. Σε εντώνει με αστέρια. Πάνω σε σετόνι με αστέρια. Με ρίξα μια βραδιά τα δυο σου χέρια. Και ήταλες και παίζαν ομάδαρες. Βροχή πέφταν τα σουτ και οι κολάρες.
για τους μεγαλύτερους ευρωπαϊκούς αγώνες. Πρώτο τραπέζι Vista. Με ανανεωμένη πλατφόρμα, μεγάλες καθημερινές προσφορές και mobile site που αλλάζει τα δεδομένα. Vistabet.gr. Όλα παίζονται εδώ. Τα παίγνια επιτρέπονται σε άτομα άνω των 21. Αρμόδιος ρυθμιστής UKGC. Υπάρχει κίνδυνος εθισμού και απώλειας περιουσίας. Γραμμή βοήθειας 210-9237-777. Για τις προσφορές ισχύουν όροι και προϋποθέσεις. Μάμα Μία. Το musical. Το είδαν εκατομμύρια μάτια σε όλο τον κόσμο. Τώρα για πρώτη φορά στα ελληνικά στο Radio City Θεσσαλονίκης. Δέσποινα Βανδύ, Άκης Ακελαρίου, Αλέξανδρος Μπουρδούμης, Αργύρης Αγγέλου, Μπέτη Μαγκίδα, Μαριέλα Σαββίδου, Εύα Τσάχρα και ο Άρης Μακρύς. Ακόμα 30 ηθοποιοί και χορευτές με ζωντανή ορχήστρα. Μάμα Μία στο Radio City. Σκηνοθεσία Θέμης Μαρσέλου. Από 24 Ιανουαρίου στο θέατρο Radio City. Προπόληση εισιτηρίων viva.gr και στο ταμείο του Radio City. Μετρόπολης 95,5. Σε βάζει στο παιχνίδι. Λοιπόν, εδώ είμαστε και συνεχίζουμε μέχρι και τις 4, στα 36 μετά από τις 3. Και μαζί μας είναι η αδερφή Κωνσταντινίδη, οι οποίοι με την πολυετή πείρα που έχουν θα σας δώσουν την καλύτερη λύση και την καλύτερη τιμή για την απόσβεση του αυτοκίνητου εσείς. Τηλεφωνείτε στο 18133 και σε ένα λεπτό έχετε την οριστική διαγραφή του οχήματος. 18133 και για το ανταλλακτικό που χρειάζεσαι, συμπληρώνεις στην ηλεκτρονική φόρμα www.listopartor.gr που θα βρεις στο site για το ανταλλακτικό που σε ενδιαφέρει ή το λύνουν αυτοί. Το παίρνεις επιτόπου από το δικό τους χώρο. Ερώτηση. Παρακαλώ. Στην κηδεία του Λουκανίδη θα πάει ο Δωμάζος? Δεν το γνωρίζω. Εγώ λέω δεν θα πάει. Δεν είχαν καλές σχέσεις? Όχι. Okay. Αδιάφορο. Όταν δεν έχεις καλές σχέσεις με κάποιον και πεθαίνει, τι είναι καλύτερο, να πας στην κηδεία ή να μην πας? Η μαφία είναι παρούσα σε κάθε κηδεία. Ποια μαφία, ρε Κόκκινε, τι θα πει μαφία? Εμείς μαφία είμαστε. Δηλαδή πεθαίνω εγώ, δεν με χωνεύεις εσύ. Έρχεσαι και κάνεις τον καλό στην κηδεία. Είναι υποκριτικό. Α, από υποχρέωση θα θες. Συμφωνώ ότι είναι υποκριτικό. Άρα τα σοκολατάκια, παίζεις τα σοκολατάκια, τσάμπα, τα νουαζέτα και τα κουλιά και κάνεις και δημόσιες σχέσεις. Καλό. Και η χείρα, άμα είναι καλή, ειδικά άμα είναι χείρα καλή, δεν σε εξητάρει η κηδεία, Κόκκινε. Σε εξητάρει, ε. Πάμε επόμενη γραμμή, ναι. Κόκκινο. Έλα, φίλε, ναι. Μπορώ να μιλήσω? Να μιλήσει, άκου, λέει. Να είναι 65 αυτό, καμιά 50 να είναι η γυναίκα του, 52. Ζάχαρη θα είναι. Ναι, ναι, έλα, ναι, κύριε. Ναι, ναι, ναι. Ξέρεις ότι στη Σερβία υπάρχουν ρωσικά στρατόπεδα εκπαιδεύσεως? Εγώ όταν είχα πάει καλοκαίρι πάνω από Βελιγράδι. Τι έκανε στο Βελιγράδι απάνω, τι πήγε να κάνει? Να δούμε την Παρτιζάν. Α, την Παρτιζάν. Πάω ξύσει σε βίλη. Ναι, ναι, και είδαμε. Και είδα εγώ με τα μάτια μου ρώσικα στρατόπεδα μέσα στη Σερβία. Ναι. Και εκτός από αυτό, ναι, οι Ρώσοι περιμένουν να κάνουν ένα λάθος οι Αμερικάνοι με το όνομα των Σκοπίων, ναι, ώστε να κατεβούν αυτοί στα Σκόπια. Τώρα γίνεται, και να σου πω και κάτι, και στα Σκόπια υπάρχουν πολλοί Αμερικανοί. Οι Ρώσοι πώς τα λένε τα Σκόπια? Πώς τα λένε? Τα λένε Μακεδονία, αλλά πρόσεξε. Θέλουν οι Αμερικάνοι να κάνουν λούμπα, οι Ρώσοι θέλουν στο δικό τους άρμα να πάνε τα Σκόπια. Γίνεται μια μάχη μεταξύ Αμερικανικών και Ρωσικών μυστικών υπηρεσιών για το ποιος θα πάρει στο άρμα του τα Σκόπια. Δεν το ξέρεις αυτό, Κώστα μου? Γιατί φοβάσαι να τα πεις? Ξέρεις ότι ήδη οι ρωσικά στρατεύματα είναι μέσα στη Σερβία και ήδη υπάρχουν Ρώσοι που εκπαιδεύουν Σέρβους στρατιώτες και παραστρατιωτικούς στη Σερβία. Ναι, το γνωρίζεις αυτό? Ναι, γιατί φοβάσαι, ναι, να τα πεις? Εγώ ρωτάω τον κύριο Σαββίδη, κύριε μου, τον Παοξή, το δικό σας. Όχι, Κώστα, γιατί φοβάσαι να τα πεις? Εγώ σε ρωτάω εσύ γιατί. Να, ναι, τι θες να σε πω? Να, εγώ σε ρώτησα, ρε, οι Ρώσοι πώς αποκαλούν τη Μακεδονία. Πώς αποκαλούν τα Σκόπια. Και με λες Μακεδονία. Σωστά. Ο Σαββίδης που ήταν βουλευτής επάνω, ναι, και ήταν να ψηφίσει, ξέρεις τι ψήφισε? Επόμενη γραμμή. Μάθε. Λέγε, ναι. Επόμενος. Κατσαρίζα, έβγαλε καμία ανακοίνωση. Ορίστε. Πού να βγάλει? Εγώ είμαι. Έλα, φίλε, ναι. Λοιπόν. Κωστή. Ναι. Ξέρεις γιατί. Ένα μηδέν, δεν κατάλαβα. Κίνηση θερμαϊκός, λέει ένα μηδέν. Σε ποιο λεπτό μπήκε τον κόλπο? Τι θερμαϊκός? Τι λέει αυτός, ρε παιδιά? Τι? Ποιος είναι ο θερμαϊκός, τι? Κίνηση θερμαϊκός, ώρα 0. Συντονιστική Επιτροπή Συλλαλητηρίου. Παρακαλώ.
Αυτό είναι. Βγάλε έναν άνθρωπο να μας πει δύο κουβέντες. Βγάλε! Προτρέχει. Ποιος είναι αυτός κίνηση Θερμαϊκού, ένα φυσικό πρόσωπο εδώ πέρα, να το βγάλει εδώ ο Κόκκινος και ο Ραπτόπουλος στο ραδιόφωνο να μιλήσει, να μας πει πέντε πράγματα, μια κατεύθυνση. Κίνηση Θερμαϊκού, ορίστε. Ένα μηδέν λέει. Τι ένα μηδέν, βγάλε ένα ότι είναι ένα μηδέν. Βασίλη, άκουσε ένα μηδέν. Ένα μηδέν λέει. Κίνηση Θερμαϊκού, ένα μηδέν. Παλικάρι μου. Βρε, αυτός που σου λέω, βγάλε ένα φυσικό πρόσωπο από την κίνηση Θερμαϊκού, λέγομαι Παπαδόπουλος Θεόδωρος Νίκος Αβραμίδης, και αυτό το πράγμα, και εκεί θα πάμε, και από εκεί θα ξεκινήσουμε, και εκεί θα τελειώσουμε, και προσέξτε παιδιά. Αν βγουν ακριβείς ημερομηνίες και ειδικές συνθήκες για την ημερομηνία, καλύτερα να αλλάξουν ημερομηνία. Πάμε κόσμο, καλημέρα. Αλλά τους Έλληνες σκότωνε. Κάτσε. Ο Χίτλερ σκότωνε τους Έλληνες, αλλά στο Άγιον Όρος δεν τους πείραξε και φύλαγε τις εικόνες. Αυτό τι πάει να πει. Αυτό τίποτα δεν πάει να πει. Τίποτα. Έκανα την κατάλληλη κίνηση ηγούμενη εκείνη την εποχή. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Γεια σου Κωστή. Γεια σου φίλε. Είμαι ο χαζός που με έκοψε ο Γρηγόρης, δεν πειράζει φίλε, είμαστε. Λοιπόν. Ναι. Είσαι ο χαζός. Χαζό με είπες και με έκλεισες. Ποιος είπε χαζό. Κωστή. Ναι φίλε. Κωστή. Ναι εντάξει δεν πειράζει. Όχι συγγνώμη. Ποιος είπε χαζό. Εσύ. Δεν πειράζει. Ρε φίλε. Έχεις το θράσος. Και νομίζω ότι μιλάς τη μάνα σου, τον πατέρα σου και τους αποκαλείς βλάκες. Και παίρνεις τηλέφωνο και λες σου είπε χαζό. Γρηγόρη, πρόσεχε πώς μιλάς. Σου μιλάω πώς μου μιλάς. Μη θα έρθει εδώ πάλι. Δεν κατάλαβα. Λοιπόν, παίρνεις, αποκαλείς τον άλλο βλάκα. Και έχεις το θράσος και ξαναπαίρνεις. Και θες να βγεις και από πάνω. Πάνε να κάνε καμιά βόλτα από εδώ. Ναι. Α, εσύ το ξύλο θα το φας. Ναι. Εγώ. Ναι, φίλε. Χαίρετε, τι κάνετε. Καλά, κύριε. Πήγε να πάρει για λίγο σωστή τροπή η κουβέντα, να ακουστεί καμιά αλήθεια. Παρεκτράπη. Μετά πάλι. Παρεκτράπη. Μετά παρεκτράπη πάλι. Παρεκτράπη. Βέβαια. Θα σου απαντήσω πολύ σύντομα, Γρηγόρη. Πολύ σύντομα. Ναι, πάτερ, μου περιμένω. Πάτερ. Ναι. Μάλιστα. Δεν είπατε ότι παρεκτράπη. Προφανώς ιερέας είστε και θα θέλετε να με βάλετε κανόνα. Άντε, καλά, εντάξει. Μάλλον τα ελληνικά μου δεν είναι καλά. Η συζήτηση παρεκτράπη, είπα, δεν είπα εσύ. Καμία συζήτηση δεν παρεκτράπη. Δεν βγάλεις άκρη, ρε φίλε. Πες αυτό που θέλεις. Επειδή υπάρχουν και κακές φωνές, πρέπει να χαλάμε το κλίμα. Δεν θα βγάλεις το ρεζουμέ είναι. Πάμε. Λοιπόν, άκουσε με τώρα. Ρώτησες τι να κάνουν αυτοί οι άνθρωποι και τι που πήγαν εκεί λόγω της κρίσης, τα αυτά, το πήγαν στα Σκόπια, στη Βουλγαρία. Δεν ρώτησα, είπα ότι υπάρχουν και αυτοί. Λοιπόν, αυτοί είναι απλοί προδότες. Είναι που προδότες. Αύριο σε 10 μέρες θα κατέβουν να φωνάζουν η Μακεδονία. Είναι ελληνική. Είναι προδότες αυτοί. Αυτοί φυσικά είναι. Συγγνώμη κύριε μου, είστε εργαζόμενος. Εγώ αν είμαι εργαζόμενος. Ναι. Εγώ έχω επιχείρηση η οποία είναι από τις επιχειρήσεις που πολύ, πολύ εύκολα να πάνε στη Βουλγαρία. Το έχουν κάνει πολλοί συναδελφοί μου, ναι. Σχετίζεται με φορτηγά. Έχω 12 ελληνικά, πληρώνω 50% και βάλε εφορία. Δεν έχω πάει ούτε ένα στη Βουλγαρία. Και οι υπόλοιποι μας κουνάνε το δάχτυλο στα καφενεία και τα κάνανε βουλγάρικα. Ένα αυτό, πάει στην άκρη. Επιτρέψτε μου, εσείς δικαιούστε να ομιλείτε.